Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε. Καλώς ήρθαμε κι εμείς με τη σειρά μας στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Ευχαριστούμε θερμά όλους και όλες που βρίσκεστε εδώ, σε αυτόν τον πάρα πολύ ωραίο χώρο, την Αποθήκη Γάμα, στο κέντρο της πόλης. Ευχαριστούμε θερμά όλους και όλες τους συνομιλητές που αποδεχθήκατε με τη σειρά σας την πρότασή μας για να ανοίξουμε μία συζήτηση όχι εύκολη, αλλά για μία πόλη που αγαπάμε πολύ, για μία πόλη που ο καθένας έχει ένα δικό του σημείο αναφοράς, θα τολμήσω να πω, και για μία πόλη που επίσης, θα τολμήσω να πω, έχει προβληματίσει πολλούς, εκτιμώ προσωπικά, αλλά και παρακολουθώντας όλα όσα γίνονται με επίκεντρο τη Θεσσαλονίκη, σε ένα σώρο τομείς. Ούτως ή άλλως, τα πρόσωπα της πόλης είναι πάρα πολλά, οι τομείς ποικίλουν, η διαφορετικότητα επίσης, το ενδιαφέρον είναι πάντα δεδομένο και κεντρίζει όχι μόνο το ελληνικό, η πόλη εννοώ της Θεσσαλονίκης, αλλά διεθνώς. Οπότε εμείς, μέσω της πρωτοβουλίας των διαλόγων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, όπως κάνουμε εδώ και περίπου 2 χρόνια, ανελιπώς κάθε μήνα, δίνοντας ραντεβού πρώτα απ' όλα με όλους εσάς, με όλο τον κόσμο που έρχεται και συμμετέχει στις συζητήσεις που ανοίγουμε, έτσι θα επιχειρήσουμε και σήμερα εδώ στη Θεσσαλονίκη, που θέλαμε πάρα πολύ καιρό να έρθουμε και τα καταφέραμε και είμαστε εδώ. Θα προσπαθήσουμε να ανοίξουμε το θέμα των πολλών προσώπων που έρχονται και συμπληρώνουν την ταυτότητα της πόλης, προσπαθώντας κυρίως να θέσουμε ερωτήματα και να προκαλέσουμε αναζητήσεις. Θα ήταν ανώφελο να πιστεύουμε, πρώτα εμείς ή οποιοσδήποτε, ότι μέσα σε 1-2 ώρες μπορεί κανείς να εξαντλήσει το τι είναι η Θεσσαλονίκη, αρκεί να αναλογιστεί το κομμάτι της ιστορίας, το κομμάτι του πολιτισμού, ευρύτερα της κουλτούρας, την αλληλεπίδραση των διάφορων και διαφορετικών θρησκευτικών στοιχείων, του κόσμου και του πληθυσμού που ανανεώνει και ανανεώνεται μέσα από αυτή την πόλη και βέβαια όλα όσα συμβαίνουν στον τομέα του πολιτισμού. Έτσι λοιπόν σας καλωσορίζω και όλους όσοι βρίσκεστε εδώ μαζί μας σήμερα σε αυτό το ταξίδι στη Θεσσαλονίκη, αλλά και όλους και όλες που μας παρακολουθείτε μέσω live streaming στο snf.org/live. Δεχόμαστε και περιμένουμε να κάνουμε έναν ζωντανό διάλογο, άρα περιμένουμε τις τοποθετήσεις σας, τις παρεμβάσεις σας, τα ερωτήματά σας, είτε διαφωνείτε, είτε συμφωνείτε, είτε θέλετε να ρωτήσετε οτιδήποτε τους συνομιλητές μας. Αυτό θα επιχειρήσουν να κάνουν και εκείνοι μεταξύ τους, ένα διάλογο και όχι μεμονωμένες, απομονωμένες τοποθετήσεις, σε μια ανοιχτή συζήτηση, πάνω απ' όλα με ανοιχτή και δημοκρατική διάθεση. Επιτρέψτε μου να τους καλωσορίσω όλους, ξεκινώντας με τη σειρά. Είναι η Μαρίνα Τσιαμαντά μαζί μας. Ευχαριστούμε θερμά που είστε εδώ, γιατί η πόλη της Θεσσαλονίκης μπορεί να ακούει πολλά και να χαρακτηρίζεται ποικιλοτρόπως για πολλά και ακόμα περισσότερα από τα πρόσωπα και τα χαρακτηριστικά που είπα ότι έχει. Υπάρχει όμως και μία αίσθηση, δεν θα πω ούτε ότι είναι μύθος ούτε πραγματικότητα, ότι παρόλο που γεννά πολλά πράγματα, πολλές ιδέες, πολλούς ανθρώπους, πολλά λαμπρά μυαλά, αδυνατεί να κρατήσει. Εδώ λοιπόν έχετε να μας μεταφέρετε μέσα από τη δική σας δραστηριότητα και πρωτοβουλία, τη δική σας εικόνα, μέσα από το OK θες και τους νέους ανθρώπους που καινοτομούν και τολμούν να επιχειρήσουν. Είναι ο Γιάννης Μπουτάρης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Και ευχαριστούμε πολύ γιατί έχουμε τη χαρά να σας έχουμε δεύτερη φορά ως συνομιλητή μας στους διαλόγους. Ο Γιάννης Μπουτάρης, δεν χρειάζεται εγώ να πω τίποτα προφανώς σε εσάς τους Θεσσαλονικείς. Είναι ένας άνθρωπος και μια προσωπικότητα που γνωρίζει πολύ καλά την πόλη της Θεσσαλονίκης και τον γνωρίζετε όμως και εσείς. Εδώ λοιπόν θα δούμε μεταξύ όλων των άλλων τη δημιουργία του Μουσείου του Ολοκαυτώματος στην Ελλάδα. Ποιος είναι ο σκοπός, αλλά και τι σηματοδοτεί η δημιουργία του συγκεκριμένου μουσείου. Ο Ρέστης Ανδριαδάκης, εξ αριστερών μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς, κύριε Ανδριαδάκη. Εδώ πρέπει να πω, καλωσορίζοντας και τον Ιεροκλή Μιχαηλίδη, ευχαριστούμε πολύ που έχετε αποδεχθεί την πρόσκλησή μας, ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο και από το τομέα του πολιτισμού να πιάσουμε κάπως τη Θεσσαλονίκη. Αν θέλετε, θα προσπαθήσουμε να δούμε μέσα από το Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου και Ντοκιμαντέρ της Θεσσαλονίκης το πώς
Μιλάμε για έναν θεσμό ο οποίος έχει αντέξει στο χρόνο, έχει αντέξει στις προκλήσεις, έχει αντέξει στις διάφορες εναλλαγές που τα τελευταία 60 χρόνια, οι τελευταίες δεκαετίες είχαν έντονες και επέφεραν, αλλά ταυτόχρονα θα δούμε πώς έχει γίνει ένας διεθνής συνομιλητής και πώς έχει μετατρέψει τη Θεσσαλονίκη σε πόλο έλξης, προκαλώντας διεθνώς το ενδιαφέρον. Κύριε Μιχαηλίδη, έχω αρκετές απορίες στο κομμάτι Αθήνας-Θεσσαλονίκης, με όχι την πιο ελαφριά εκδοχή του, γιατί έχω την αίσθηση ότι κάπου λειτουργήσε και ως παγίδα και επιβάρυνε τη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν πάρα πολλές αγαπημένες αντιθέσεις και αντιφάσεις μεταξύ Αθήνας και Θεσσαλονίκης και Αθηναίοι και Θεσσαλονικής πολλές φορές κάνουμε πλάκα μεταξύ μας. Αλλά έχει, νομίζω, αξία να δούμε πού σταματάει η πλάκα και πού όλο αυτό μεταφέρεται και χαρακτηρίζει έως στιγματίζει μια πόλη, η οποία έχει πολλά περισσότερα να δείξει και να αναδείξει και πολλά περισσότερα να προσφέρει σε όλους μας, είτε είμαστε Θεσσαλονικείς, είτε όχι. Η Μαρία Καβάλα είναι μαζί μας, ιστορικός, γιατί όπως είπαμε από την αρχή, η ιστορία είναι ένας κεντρικός άξονας. Βρισκόμαστε σε μια πόλη, η ιστορία της οποίας δεν μας αφορά μόνο ως Έλληνες, αφορά παγκοσμίως όμως. Το παρελθόν επίσης είναι βαθύ, βαρύ επίσης, οπότε θα σταθούμε σε κάποια ορόσημα της ιστορίας. Προφανώς δεν μπορούμε να προχωρήσουμε βαθύτερα και επαναλαμβάνω, θα ήταν και ανώφελο αλλά και αφελές από τη δική μας πλευρά μέσα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Ο Μάρκ Μαζάουερ είναι επίσης μαζί μας και θα συνδεθούμε αμέσως τώρα μαζί του, ένας επιστήμονας. Καλό απόγευμα από τη Θεσσαλονίκη, κύριε Μαζάουερ, και σας ευχαριστούμε πολύ για τη σύνδεση. Καλό απόγευμα. Μέσα από τη μελέτη του και την έρευνά του έχετε ασχοληθεί πάρα πολύ με τη Θεσσαλονίκη, έχετε ασχοληθεί πολύ με την ιστορία, έχετε ασχοληθεί πολύ με την ιστορία της εβραϊκής κοινότητας, αλλά οφείλω να πω σε αυτό το σημείο ότι σε κατηδίαν συζητήσεις με όλους τους συνομιλητές, καθώς προετοιμάζαμε τη σημερινή μας συζήτηση ως προς τη θεματολογία, τόσο ο Μάρκ Μαζάουερ όσο και η Μαρία Καβάλα έθιξαν, χωρίς σε εκείνο το τηλεφώνημα να είναι ο ένας ή ο άλλος, μου έδειξαν και οι δύο το εξής, ότι ανεξαρτήτως από το ποιο κεφάλαιο της ιστορίας ανοίγει τη δεδομένη χρονική περίοδο, ανεξάρτητα από την αφορμή επίσης που δίνεται και ανοίγει η εκάστοτε συζήτηση, το βασικό ζητούμενο είναι το πότε θα ανοίξει ευρύτερα το κεφάλαιο παρελθόν και ιστορία της πόλης της Θεσσαλονίκης συνολικά. Θα προσπαθήσουμε να τα τακτοποιήσουμε όλα αυτά σε μία συζήτηση, έχοντας, ξαναλέω πάντα, παράθυρο ανοιχτό για εσάς, όλους όσοι είστε εδώ, αλλά και διαδικτυακά, όσοι μας παρακολουθείτε, περιμένοντας και τις δικές σας ερωτήσεις και τις δικές σας τοποθετήσεις. Όσοι δεν είστε μαζί μας, έτσι ώστε να απευθύνετε το ερώτημά σας και να παρέμβετε, μπορείτε να στείλετε οτιδήποτε θέλετε να μπει στην κουβέντα μας στο snf.org/dialogues. Εδώ βλέπουμε διαδικτυακά όλα σας τα σχόλια και τα βάζουμε στη συζήτησή μας. Επιτρέψτε μου ένα πρώτο εισαγωγικό ερώτημα από μέρους μου προς όλους εσάς που βρίσκεστε μαζί μας και εσάς, κύριε Μαζάουερ. Θα ήθελα να ξεκινήσω, ας το πάμε με τη σειρά, κυρία Τσιαμαντά. Θα ήθελα να ρωτήσω, εάν ένας έφηβος ηλικίας περίπου 15 ετών σας ρωτούσε για ποιο λόγο η πόλη της Θεσσαλονίκης είναι ή ακούγεται ή λέγεται ότι είναι μοναδική. Ποιο είναι για σας εκείνο το χαρακτηριστικό που την κάνει μοναδική? Ενδιαφέρον. Θα έλεγα κυρίως ότι έχει να κάνει με το χαρακτήρα της πόλης, πώς βιώνει ένας νέος άνθρωπος κάθε γωνιά. Επειδή τυχαίνει να ασχολούμαι και με νέα παιδιά, κάνω μαθήματα σε ένα κοριτσάκι, τέλος πάντων. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο μπορείτε. Βλέπω, η ίδια είναι 17 χρονών και βλέπω ότι πραγματικά ζει και γυρίζει όλη την πόλη χωρίς να έχει δυνατότητες να εξοδέψει χρήματα. Παρ' όλα αυτά, σε κάθε γωνιά της πόλης θα είναι στο λιμάνι με τους φίλους της εδώ απ' έξω στα σκαλάκια, θα πάει στο Λευκό Πύργο, θα φέρουν μουσική, θα συζητήσουν, έχουν όρεξη και ζωντάνια και διάθεση. Και τα νέα παιδιά το κύριο πράγμα που κάνουν είναι ότι δεν ακούν τον μπαμπά τους, δεν είναι στο Facebook και τη μαμά τους, δεν είναι στο Facebook. Προσπαθούν μέσα από νέες πλατφόρμες και νέα
μέσα να συνδεθούν μεταξύ τους. Καμιά φορά αυτό μας τρομάζει, γιατί είναι λίγο ξένο προς τις επόμενες γενιές. Παρ' όλα αυτά, ζουν μέσα στην πόλη με ένα παράθυρο στον κόσμο όλο. Οπότε αυτό που θα έλεγα κυρίως είναι ότι μπορείς να μείνεις στην πόλη σου και να την απολαύσεις και να δημιουργήσεις μέσα σε αυτήν, έχοντας τη δυνατότητα μέσα από ένα τοπικό επίπεδο να περάσεις σε ένα διεθνή κόσμο και να έχεις δυνατότητα να δουλέψεις για όποια επιχείρηση θέλεις αύριο μεθαύριο, να συμμετέχεις σε όποια ομάδα θέλεις και να είσαι κομμάτι μιας τοπικής ομάδας με παγκόσμια εμβέλεια. Μου αρέσει που απαντήσατε υπό το πρίσμα του «OK, θες» κατά κάποιο τρόπο, οπότε δεν σας διέκοψα, κρατώ την απάντησή σας για να μάθουμε στη συνέχεια και ακόμα περισσότερο τι ακριβώς κάνει το «OK, θες». Δεν έβαλα τυχαία όμως το ερώτημα, αν θέλετε, ερχόμενοι και σε εσάς, κύριε Πουτάρη, αν έκανε την ερώτηση αυτή ένας έφηβος, είτε είναι από την Θεσσαλονίκη, είτε δεν είναι από τη Θεσσαλονίκη, είτε είναι από την Ελλάδα, είτε δεν είναι από την Ελλάδα. Και έβαλα αυτό το ερώτημα βάζοντας στη θέση εκείνου που ρωτά έναν έφηβο ή μία έφηβη, γιατί φαντάζομαι ότι θα έχει ακούσει πολλά για τη Θεσσαλονίκη, αλλά ίσως να αγνοεί και αρκετά. Και για να είμαι απολύτως δίκαιη, θα βάλω μέσα και τους 20άριδες και τους 30άριδες και τους 40άριδες, ίσως και τους 50άριδες και τους 60άριδες. Άρα το ερώτημά μου είναι, εν ολίγης, τι καθιστά τη Θεσσαλονίκη μοναδική πόλη, εάν, ξαναλέω, είναι κατά εσάς μοναδική πόλη, και ποιο είναι εκείνο το κενό ουσιαστικά που προκύπτει ανάμεσα στα τόσα πολλά και τόσα λίγα που γνωρίζουμε για τη Θεσσαλονίκη. Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν θεωρώ ότι ένα τεράστιο πλεονέκτημα της Θεσσαλονίκης, χαρακτηριστικό μάλλον θα έλεγα, είναι το ότι σε ένα πληθυσμό συνολικό της τάξης του 1 εκατομμυρίου, όλοι οι δήμοι μαζί, 8 δήμοι, έχει πάνω από 120-130.000 φοιτητές. Αυτοί ζουν όλοι κυρίως στο παλιό κέντρο, γύρω από την Καμπάρα, γύρω από τη Ροτόντα. Εκείνες είναι οι περιοχές, γιατί έχει και το πλεονέκτημα η Πανεπιστημιούπολη να είναι ένα, όσο και αν έχει κακολογηθεί και έχει ταλαιπωρηθεί, είναι ένα τεράστιο κάμπους. Πώς στην Αμερική βρίσκεις τέτοιου είδους κάμπους. Λοιπόν, αυτό αυτόματα δημιουργεί ένα νεανικό πληθυσμό, ο οποίος έχει ξεφύγει από το σπίτι του, έχει ξεφύγει από την επίβλεψη των γονιών του και διασκεδάζει ουσιαστικά. Και λέω διασκεδάζει ουσιαστικά γιατί βλέπεις τα καφέ σε όλη την περιοχή γύρω, όλη την μέρα γεμάτα. Ένα άλλο χαρακτηριστικό επίσης, το οποίο το ξέρω και σας το λέω εντύπωση, η Θεσσαλονίκη έχει τα περισσότερα ερασιτεχνικά μουσικά συγκροτήματα σε όλη την Ελλάδα. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, Γεροκλήμου, αλλά αυτό έχω μάθει. Λοιπόν, αυτό είναι άλλο ένα δείγμα της ενεργητικότητας αυτής. Αυτός όλος ο πληθυσμός έχει μια ενέργεια η οποία αποπνέεται από παντού. Ένα άλλο μύθος, γιατί αυτό δεν είναι μύθος, ένας μύθος μάλλον, είναι η ερωτική πόλη Θεσσαλονίκη. Τι θα πει, ρε παιδιά, ερωτική πόλη Θεσσαλονίκη? Ποιος την έκανε ερωτική πόλη? Μερικοί λένε ότι ήταν τότε που η διεθνής έκθεση ήταν στα πολύ μεγάλα της και ερχόταν από παντού και βρίσκανε ευκαιρία να στραβοπατήσουν οι διάφοροι κύριοι και κυρίες που ερχόταν στην έκθεση και γι' αυτό την βαφτίσανε ερωτική πόλη. Μια άλλη άποψη είναι το ότι στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο η Αντάντ, που είχε εδώ 250.000 στρατιώτες, και αυτό είναι και το πιο πιθανό, είχε πάνω από 20.000 εκδιζόμενες γυναίκες. Διότι όλοι κάνανε τη δουλειά τους. Και οι στρατιώτες κάνανε τη δουλειά τους, ήταν στο στρατό, και οι κυρίες κάνανε τη δουλειά τους. Λοιπόν, αυτό δεν είναι ντροπή. Έτσι. Αυτό είναι νομίζω τα δύο χαρακτηριστικά τα οποία πλάθουν έναν μύθο για τη Θεσσαλονίκη, ποποταδική και τι ώρα. Βέβαια, η Θεσσαλονίκη έχει ένα πάρα πολύ ανθρώπινο μέγεθος. Παντού μπορείς να πας με τα πόδια. Και αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο πιστεύω ότι πρέπει να παλέψουμε να το κρατήσουμε. Και να πω και ένα μειωτικό. Η Θεσσαλονίκη το 1960, μετά την εξόντωση του εβραϊκού πληθυσμού της πόλης, έμεινε με 300.000 κατοίκους. Η απογραφή του 1960 σήμερα έχει 1 εκατομμύριο. Από πού ήρθαν αυτοί όλοι? Δεν αισθάνονται Θεσσαλονικοί. Εάν ρωτήσεις έναν ταξιτζή και του πεις πήγαινε μέσα στο Γενή Τζαμί, δεν ξέρει πού πέφτει το Γενή Τζαμί.
Λοιπόν, αυτό είναι άλλη μια ένδειξη του πόσο άτσαλοι είμαστε στο να χαϊδέψουμε την πόλη μας. Δεν έπρεπε ο ταξιτζής να περνάει εξετάσεις και να του λες πήγαινε στο Ευγενή Ζαμί, στο Αλατζάι Μαρέτη και να ξέρει που είναι τουλάχιστον. Πώς πάμε εκεί. Άντε ρε φύγε πώς πάμε εκεί. Αυτό αντανακλάται ευρύτερα μετά στην Ελλάδα, ενώ στο τι γνωρίζουμε ως Έλληνες για τη Θεσσαλονίκη, άρα και στο τι εκπέμπουμε διεθνώς. Νομίζω πως ναι. Δηλαδή, αν εξέλεξε στη λάμψη των Ολυμπιακών Αγώνων, όπου ήταν μια περίοδος έτσι, άφλονση, πώς το λένε, είναι μια περίοδος όλα τρέχανε από παντού, μια χαρά. Και είχαμε και εκεί την περίφημη έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων, επί αυτής της εποχή. Η Ελλάδα δεν έχει μια ταυτότητα, αν θες, παγκοσμίως. Αυτό που διαβάζετε και ακούμε παντού είμαστε ότι είμαστε τεμπέληδες, ότι είμαστε τσαπατζούλιδες, ότι είμαστε κλέφτες, ότι δεν σεβόμαστε τις συμφωνίες μας, υπενθυμίζω τα μνημόνια. Και τελικά δεν είναι αλήθεια ούτε αυτό. Διότι όπου βρεθεί Έλληνας στο εξωτερικό, διαπρέπει. Άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο. Το πρόβλημα το δικό μας είναι το δικό μας το σύστημα. Εμείς το ότι έχουμε την αρχαία μας ιστορία, την έχουμε υπερκεφαλαία και έχουμε ποιος ξέρει τι περηφάνεια γι' αυτό, να έχουμε περηφάνεια. Αλλά τι κάνουμε εμείς ώστε αυτή η περηφάνεια να είναι πραγματική, να βασίζεται στους εσείς κάνατε αυτά και επειδή μάθαμε εμείς αυτά που κάνατε, όχι ότι στο DNA μας, επειδή μάθαμε εμείς αυτά που κάνατε και που λέγατε, εμείς κάνουμε αυτά σήμερα. Αυτό λέω. Κύριε Ανδριαδάκη. Ναι. Νομίζω ότι πρώτα απ' όλα είναι η θάλασσα. Αυτό το παραλιακό μέτωπο. Το οποίο δεν το συναντάμε σε πολλές άλλες πόλεις. Εγώ μεγάλωσα στην Κρήτη, στο Ηράκλειο και ξέρω πάρα πολύ καλά τι σημασία μπορεί να παίξει στην ψυχοσύνθεση ενός ανθρώπου, ενός νέου που βγαίνει από το σπίτι του και δεν αντικρίζει βουνά, το Λυκαβητό και τον Ημιτό, αλλά τη θάλασσα. Αυτό δίνει αμέσως μια τελείως διαφορετική αισιοδοξία. Δεύτερον, είναι όλα τα ίχνη και οι πληγές που έχουν αφήσει στη Θεσσαλονίκη όλη η ιστορία και όλοι οι πολιτισμοί. Η Θεσσαλονίκη, περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη πόλη της Ελλάδας, συμπυκνώνει όλα τα βήματα των πολιτισμών που πέρασαν από αυτόν τον ευρύτερο χώρο. Τα βυζαντινά, τα οθωμανικά, τα εβραϊκά, τα δυτικοευρωπαϊκά, τα ρωμαϊκά, όλες αυτές τις επιρροές, οι οποίες έχουν αφήσει και τα θετικά, αλλά και τα αρνητικά τους στοιχεία. Και αυτά τα βλέπουμε περισσότερο από οπουδήποτε στη Θεσσαλονίκη, συνέχεια, καθώς περπατάμε. Οι πληγές δηλαδή, όλες οι πληγές του νέου ελληνισμού, η Βαλκανική πόλεμη, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, ο εμφύλιος, η εξόντωση των Εβραίων, η μετανάστευση, οι χαμένες πατρίδες, αφήνουν τα ίχνη τους στη Θεσσαλονίκη περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη πόλη μαζί. Διότι κάποια άλλη πόλη μπορεί να έχει περισσότερους πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία, δεν αγγίχθηκε όμως από τον εμφύλιο. Ή κάποια άλλη πόλη μπορεί να έχει περισσότερους πρόσφυγες σύγχρονους, αλλά δεν ξέρει καν τι σημαίνει Βαλκανικός πόλεμος. Εμείς στην Κρήτη, ας πούμε, η Βαλκανική πόλεμη είναι μόνο ένα σημείο στην ιστορία. Εδώ πέρασε η στρατιά. Τρίτον είναι αυτό που λέει ο Μπουτάρης, οι φοιτητές. Οι φοιτητές όντως δίνουν μια τελείως διαφορετική ενέργεια στην πόλη. Το βλέπουμε εμείς στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου σε όλη τη διάρκεια, φέτος που γιορτάζουμε τα 60 χρόνια και ψάχνουμε τι έγινε στο παρελθόν. Η φοιτητική κοινότητα της Θεσσαλονίκης έχει παίξει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη, στην εξέλιξη και εδώ και σε όλα τα θετικά και τα αρνητικά του Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης και βεβαίως όλων των άλλων πάρα πολύ σημαντικών πολιτιστικών οργανισμών που υπάρχουν σε αυτή την πόλη. Αυτά νομίζω ότι είναι. Κύριε Μιχαηλίδη. Θα ξεκινήσω από εκεί που τελείωσε ο Δήμαρχος, γιατί έχουν ενδιαφέρον όλα αυτά. Μου θύμισε μια προσέγγιση του Διονύσου του Σαββόπουλου και για διακεκριμένους της Θεσσαλονικής. Είναι πιο ποιητική και ίσως πιο ιστορική η απάντηση που έδωσε ο Νιόνιος γιατί αγαπάμε τη Θεσσαλονίκη, κυρίως για τους Έλληνες. Είπε ότι
Η Κωνσταντινούπολη για τους Έλληνες έχει χαθεί, είναι η μεγάλη μητέρα του ελληνισμού. Η Θεσσαλονίκη είναι αδερφή της Κωνσταντινούπολης και ίσως και από άποψη χωροταξική και εικόνας αλλά και ιστορική είναι ό,τι πιο κοντινό έχουμε στην Κωνσταντινούπολη, γιατί ίσως οι Έλληνες αγαπούν τη Θεσσαλονίκη για αυτό το λόγο. Δεν ξέρω αν λόγος αγνός, γιατί δεν ισχύει μόνο για τους Έλληνες. Έχουμε και μία αντίδραση των ξένων επισκεπτών της πόλης, η οποία είναι πάρα πολύ θετική. Φαντάζομαι δεν είναι γι' αυτό το λόγο. Και αν εξαιρέσουμε τα στοιχεία, τα γεωγραφικά, τη θάλασσα που είπε ο Ρέστης, νομίζω ότι η Θεσσαλονίκη αυτό που τη διακρίνει είναι δύο στοιχεία. Ο κοσμοπολιτισμός της από τα παλιά χρόνια και τα τελευταία χρόνια τη διακρίνει και ο επαρχιωτισμός της ταυτόχρονα. Δηλαδή η σύγκρουση αυτών των δύο στοιχείων που έχουμε όλοι μέσα μας κάνει την Θεσσαλονίκη μια πόλη διεθνή, με ανοιχτό μάτι προς τα έξω, ανοιχτή σε όλες και σε ιδεολογίες και σε κινήματα και σε αισθητικές τάσεις, αλλά και ταυτόχρονα πολύ καχύποπτη και αρνητική. Εμάς πάντα μας ενδιαφέρει την άλλη πλευρά να μπορέσουμε να απαλλάγουμε όσο γίνεται από την δεύτερη μας φύση αυτή, την οποία όμως την έχουμε διαρκώς. Ίσως αυτή η σύγκρουση μέσα μας κάνει πιο εγωιτευτικούς ως πολίτες, ως κατοίκους αυτής της πόλης. Εγώ βέβαια ανήκω σε αυτή την περίφημη γενιά που περιέγραψε ο κ. Μπουτάρης της Αστιφιλίας, που όλη η Μακεδονία σχεδόν ήρθε στην Θεσσαλονίκη, και αυτό είναι που πάντα ξεχνάμε όταν μιλάμε, γιατί θέλω να το θέσω και λίγο για παρακάτω κουβέντα το θέμα, ότι η Θεσσαλονίκη δεν είναι μόνο ο γεωγραφικός χώρος, αυτό το πολεοδομικό συγκρότημα που ζούμε. Η Θεσσαλονίκη εκφράζει όλη τη Βόρεια Ελλάδα και όχι μόνο, ούτε καν μόνο τη Μακεδονία. Θα έλεγα από τα Γιάννενα μέχρι την Αλεξανδρούπολη, συμπεριλαμβανομένης και της Θεσσαλίας. Δηλαδή γεωγραφικά σχεδόν τη μισή Ελλάδα. Η υπόλοιπη Ελλάδα, πολλές φορές, επειδή θα μπούμε και στο θέμα των Αθηναίων, καμιά φορά αυτή η σχεδόν γραφική σύγκρουση που έχουμε με την Αθήνα, το οποίο είναι και ελληνικό φαινόμενο, περισσότερο είναι νομίζω μια εκδοχή όπως σε κάθε περιφέρεια η πάνω ραχούλα με την κάτω ραχούλα συγκρούονται, παντού υπάρχει αυτό το δίπολο για να υπάρχουμε, είναι μάλλον ελληνικό χαρακτηριστικό, περισσότερο αυτό αφορά την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, τίποτα άλλο, από μια περίεργη, έτσι, από ένα περίεργο ελληνικό βίτσιο. Θα έλεγα λοιπόν ότι ξεχνάμε, σε ό,τι αφορά το πραγματικό κομμάτι της αντίθεσης και της διοίκησης της ελληνικής, που είναι κακοδαιμονία γενικώς του ελληνικού κράτους, ότι η Θεσσαλονίκη, ό,τι γκρινιάζει προς την Αθήνα, πρέπει να γκρινιάζουν και όλα τα αστικά κέντρα, τα μικρότερα, προς τη Θεσσαλονίκη. Έχει μία τάση να καταπνίξει και να απορροφήσει με την αστιφιλία ό,τι δημιουργικό συνέβη. Δεν είχε μόνο αστικό πληθυσμό η Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν πολύ σημαντικές, οι Σέρρες, η Δράμα, η Αλεξανδρούπολη, τα Γιάννενα, η Κοζάνη, για να αναφέρω ενδεικτικά. Όλος αυτός ο πληθυσμός θεωρεί δική του πρωτεύουσα και δικό του κέντρο τη Θεσσαλονίκη. Άρα, όχι μόνο σε τουριστικό επίπεδο, όλοι αυτοί οι ξένοι που έρχονται αγαπούν τη Θεσσαλονίκη, θα πάνε στην Κερκίνη, θα πάνε στη Χαλκιδική, θα πάνε στα Μετέωρα, θα πάνε σε ένα σωρό τόπους ωραίους. Αλλά και ο πολιτισμός της Θεσσαλονίκης οφείλεται σε όλο το γεωγραφικό χώρο τον οποίο αναφερόμαστε. Θα μπορούσαμε να το πάμε και ακόμα παραπέρα. Αν πάμε ιστορικά, ο κ. Μαζάουερ θα μας πει μετά ότι έχουμε πολιτιστικές επιρροές βαθύτερα μέσα στους αιώνες. Ίσως αυτές οι δύο τάσεις που μας έχουν απομείνει από τη βαθιά ιστορία μας, την οποία δεν γνωρίζουμε οι περισσότεροι που ζούμε σε αυτόν τον τόπο, αλλά ίσως τα φαντάσματα που έχουν μείνει πάνω στον πύργο του Τριγωνίου ή στο Γεντή Κουλέ ή στην Οδό Εξοχών, μας επηρεάζουν και μας κάνουν λίγο πιο γοητευτικούς, και γι' αυτό ίσως μας αγαπούν και εντάξει. Κινδυνεύουν βέβαια καμιά φορά να μας γραφικοποιήσουν, αλλά αυτό είναι άλλη κουβέντα. Κυρία Καβάλα. Λοιπόν, να συμφωνήσω καταρχήν λίγο πολύ με ό,τι υπόθηκε μέχρι στιγμής. Να πω, θα έλεγα ότι κάθε τόπος έχει τα μοναδικά του στοιχεία. Δηλαδή, όχι η Θεσσαλονίκη είναι μοναδική, αλλά μάλλον κάθε τόπος έχει ιδιαίτερα στοιχεία, ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Άρα, τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της πόλης μας, της πόλης που μας κάνουν να την αγαπάμε. Μιλώντας για τους 15χρονους, καταρχήν όπως τέθηκε το ερώτημα, θα απαντήσω όπως ο γιος μου 15χρονος και οι φίλοι του. Η Θεσσαλονίκη είναι πολύ cool. Αυτό εννοώντας ότι μετακινούνται πάρα πολύ εύκολα, χωρίς πολλά έξοδα, πολλά μουσικά συγκροτήματα, μια πόλη νεανική,
νιώθουν ασφάλεια να κυκλοφορήσουν στο κέντρο της πόλης, αλλά και να την γνωρίσουν. Δηλαδή, έτσι τα παιδιά μου έμαθαν την πόλη, μετακινούμενοι από τα ανατολικά στα δυτικά και στο κέντρο, για να καταλάβουν τι είναι η πόλη, πώς να προσανατολιστούν. Τώρα, μιλώντας πια για τους μεγαλύτερους, η Θεσσαλονίκη είναι η πρωτεύουσα των προσφύγων, ήταν η Ιερουσαλήμ των Βαλκανίων και ο απόϊχος είναι η καταστροφή του εβραϊκού πληθυσμού της. Είναι η Οθωμανική Θεσσαλονίκη με τις πάμπολες επιρροές στην κουζίνα της και ως γαστρονομική πρωτεύουσα γνωστή. Είναι η Βυζαντινή Θεσσαλονίκη, ο Άγιος Νικόλαος ορφανός και υπέροχες τοιχογραφίες. Η θάλασσα, η εγκύτητα στη θάλασσα, η παραλία της, η βόλτα στην παραλία. Νομίζω είναι μοναδικό ο τρόπος που... είναι όλος αυτός ο πλούτος, τα σκοτεινά και τα φωτεινά σημεία της ιστορίας της, το ότι υπήρξε πνευματικό κέντρο στα βυζαντινά χρόνια, στα ρωμαϊκά χρόνια, όταν ήταν πρωτοκαθεδρία η εβραϊκή κοινότητα το 16ο αιώνα, ένα πολύ ενδιαφέρον μεταπρατικό βιομηχανικό κέντρο πια τον 19ο, 20ο αιώνα. Σε σχέση με την αντίθεση Αθήνας-Θεσσαλονίκης, έχει πολύ ενδιαφέρον. Εγώ θεώρησα ότι ίσως οι ρίζες αυτής της αντίθεσης βρίσκονται κάπου εκεί στο 1913, όταν έρχεται ο κρατικός μηχανισμός από την κυρίως Ελλάδα και ο κρατικός μηχανισμός, οι κρατικοί υπάλληλοι αντιμετωπίζουν τον πληθυσμό της πόλης, τον ποικιλόχρωμο, τον πολύγλωσσο, ως γραφικό, ως περίεργο και αντίστοιχα ο ντόπιος πληθυσμός. Τώρα ποιοι είναι αυτοί που μας ήρθαν από την Αθήνα και μας ταλαιπωρούν, ή από την Κρήτη είχαμε πάρα πολύ κόσμο που είχε έρθει. Μετά είναι οι επιχειρηματίες της πόλης, όπου έρχονται πραγματικά πολύ γρήγορα σε ανταγωνισμό με το αθηναϊκό κεφάλαιο, όπως το λέμε στη βιβλιογραφία. Και εκεί αρχίζει επίσης ένα ανταγωνισμός Αθήνας-Θεσσαλονίκης και παίρνει διάφορες μορφές στην πορεία του χρόνου. Κύριε Μαζάουερ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά από τέτοιες παρεμβάσεις δεν θέλω ότι έχω πάρα πολλά να λέω. Η δική μου άποψη είναι μια άποψη από το έξω. Δηλαδή, δεν είμαι από την πόλη, δεν ζω στην πόλη. Γεννήθηκα σε μια άλλη μεγάλη πόλη, Λονδίνο, και ζω στην Νέα Υόρκη. Δηλαδή, το βλέμμα μου από εκεί είναι, αλλά βέβαια αγαπάω πάρα πολύ την Θεσσαλονίκη. Όπως είπε, νομίζω, πολύ σωστά η καθηγήτρια Καβάλα, όλοι μας είμαστε μοναδικοί και όλη η πόλη είναι μοναδική. Δηλαδή, αλλά σημαίνει κάτι, νομίζω, για την Θεσσαλονίκη, το θέμα της μοναδικότητας. Θέλω να πω ότι για μένα τουλάχιστον είναι η μία αληθινή πόλη στην Ελλάδα. Τι θέλω να πω. Υπάρχουν πάρα πολλές πόλεις και στην Ευρώπη που ιδρύθηκαν πριν από 2 αιώνες, 3 αιώνες, το Βερολίνο, η Βιέννη και η Παρίσι από το Μεσαίωνα. Οι πόλεις που έχουν, ας πούμε, μια συνέχεια ζωή από το παρελθόν το κλασικό είναι σπάνιες. Και η Θεσσαλονίκη έχει αυτό. Η Αθήνα είχε αυτή την ζωή σαν πόλη στην κλασική περίοδο, αλλά για πολλές αιώνες ήταν μια κομμόπολη. Η Θεσσαλονίκη ποτέ ήταν κομμόπολη, ποτέ ήταν χωριό, ήταν πάντα μια αλήθινη πόλη. Δηλαδή, εγώ θα απαντήσω στο ερώτημά σου, δηλαδή πώς πρέπει να νιώθει ένα νέος ζώντας μέσα στην Θεσσαλονίκη. Το θέμα είναι πώς θα νιώθει να ζω σε μια πόλη που έχει αυτή την συνέχεια ζωή. Δηλαδή, όταν περιπατάει στον οδό Ζεγνατία, είναι ακριβώς το ίδιο όδο που περπάτουσε ένας Ρωμανός. Για μένα αυτό, και βέβαια για πολλούς νέους δεν αισθάνονται τίποτα.
Αλλά νομίζω γίνει αυτό κάτι πολύ σημαντικό στην όλη την εμπειρία να ζεις μέσα σε αυτή την πόλη. Ευχαριστώ. Μένω λίγο ακόμα σε εσάς, κύριε Μαζάουρ, μιας και ο κύριος Μιχαηλίδης νωρίτερα μίλησε και αναφέρθηκε στα φαντάσματα. Θέλω να σας ρωτήσω μέσα από το δικό σας πρίσμα ως παρατηρητής, πρώτα απ' όλα, όπως πολύ σωστά είπατε, ζώντας, μεγαλώνοντας και όντας εκτός Ελλάδος, αλλά από εκεί και πέρα και με την επιστημονική ερευνητική σας ιδιότητα και με τη συγγραφή του βιβλίου σας. Η Θεσσαλονίκη είναι η πόλη των φαντασμάτων. Και το λέω αυτό διτά, όχι μόνο για την προφανή ιστορία την οποία φέρει, αλλά και για το μάλλον για το πώς έχει αντιμετωπιστεί η ιστορία. Για να μπούμε λίγο σε αυτό το κομμάτι, στη συνέχεια και οι υπόλοιποι συνομιλητές. Πώς έχουμε αντικρίσει την ίδια την ιστορία της πόλης. Νομίζω ότι πάρα πολλά πράγματα έχουν αλλάξει τα τελευταία χρόνια. Έρχεται μαζί σας ο Δήμαρχος Μπουτάρη και ήταν και αυτός πολύ υπεύθυνος για αυτή την πολύ θετική πορεία στην ιστορική συνείδηση της πόλης. Φαντασμάτων. Είναι κάτι πολύ ρομαντική, δεν είναι, η πόλη των φαντασμάτων. Εγώ θα προτιμώ ίσως να σκεφτόμαστε για κάτι άλλο, δηλαδή για έκπληξη. Το φάντασμα είναι κάτι που δεν περιμένεις, που κάνει έκπληξη. Για μένα, εγώ δεν μ' αρέσει να βαριέμαι σε ένα μέρος και δεν βαρέθηκα ποτέ στη Θεσσαλονίκη. Ούτε για το παρόν, ούτε για το παρελθόν. Δηλαδή και το ένα για μένα ήταν πάντα γεμάτα έκπληξης. Και σαν ιστορικός για μένα αυτό πολύ σημαντικό. Κύριε Ανδριαδάκη, κάτι θέλετε? Ναι, βεβαίως. Άρα δηλαδή θα μπορούσαμε, κύριε Μαζάουερ, να πούμε Θεσσαλονίκη πόλη των εκπλήξεων. Μπράβο, γιατί όχι. Εάν ανατρέχαμε έτσι συνοπτικά, αλλά ολοκληρωμένα, κυρία Καβάλα, στην ιστορία της πόλης, πού θα έπρεπε να σταθούμε και τι θα έπρεπε να εξετάσουμε, έτσι ώστε να μας είναι αφενός ωφέλιμο για το σήμερα, αλλά και όχημα για το αύριο. Τι να πρωτοπώ τώρα είναι η καταρχήν απάντηση. Εντάξει, να μείνω στο πέρασμα από είναι εξαιρετικά σημαντικές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπε ο κύριος Μαζάουερ για ότι είναι μία πόλη από την πρώτη στιγμή της δημιουργίας της, είναι μία πόλη πραγματικά με συνέχειες, με εξέλιξη. Μία πόλη που ακόμη και όταν στο τέλος μετά το 1430 που καταλαμβάνεται από τους Οθωμανούς, λόγω των πολύ δύσκολων καταστάσεων ερημώνεται από πληθυσμό, βρίσκει τη συνέχειά της σε εκείνη τη φάση, λίγο μετά το 1492, με τον ερχομό του εβραϊκού πληθυσμού και ξαναρχίζει πια την πορεία της ως αστικός χώρος. Πολύ σημαντική, εντάξει, πολύ σημαντικό, μ' αρέσει ότι είναι ένα σημείο τομής, ότι είναι πνευματικό κέντρο και τον 12ο και τον 13ο αιώνα, στα βυζαντινά χρόνια, με πολύ ισχυρή οικονομία, αξιοποιεί τη θάλασσα, την αλεία, το εμπόριο, και αυτό αντικατοπτρίζεται και στις τέχνες και στα γράμματα. Πολύ σημαντικό κέντρο, χριστιανικό στη φάση εκείνη, αντικατοπτρίζεται στην τέχνη, στις εκκλησίες της πόλης, στα φρέσκος. Στη συνέχεια, 16ος αιώνας, πολύ μεγάλη ακμή με πρωτοκαθεδρία πια της εβραϊκής κοινότητας, επίσης πνευματικό κέντρο, εβραϊκές συναγωγές, ραβίνοι, συμβουλές από τις συναγωγές εδώ και τους μεγάλους ραβίνους προς τις υπόλοιπες εβραϊκές κοινότητες στον ευρωπαϊκό χώρο.
ανάπτυξη και πάλι γραμμάτων, τεχνών, οικονομίας σε αυτό το πλαίσιο. Οθωμανική Θεσσαλονίκη, αλλά με πρωτοκαθεδρία της εβραϊκής κοινότητας στη φάση εκείνη. Και μετά μπορούμε να τη δούμε κινήματα σε όλο αυτό το διάστημα. Πολύ σημαντικό στη συνέχεια, 18ος αιώνας, η σταδιακή αλλαγή πια σιγά-σιγά, διάλυση των μεγάλων αυτοκρατοριών, ανάπτυξη εθνικών ιδεών και πώς αυτό θα φτάσει και εδώ στην πόλη της Θεσσαλονίκης. 19ος, εκεί πια έχουμε τη μεγάλη καινούργια οικονομική ανάπτυξη της πόλης, εξυγχρονισμός, βιομηχανική ανάπτυξη, γκρέμισμα των τυχών της πόλης, μεγάλα εργοστάσιο αλατίνη, μεγάλες επιχειρήσεις, θα λέγαμε, είχαν το χαρακτήρα των πολυεθνικών της εποχής, ιταλικές, εβραϊκές οικογένειες με σεφαραδίτικη καταγωγή που έχουν έρθει στην πόλη, ήδη ανάπτυξη του εμπορίου από Έλληνες και Αρμένιους και στη συνέχεια η πολύ μεγάλη αυτή τομή. Και ας έρθουμε πια στον 20ο αιώνα, η αλήθεια είναι και η περίοδος που δουλεύω και η ίδια πολύ περισσότερο και μπορώ να μιλήσω και με πηγές. Εκεί πια έχουμε, εντάξει, πρώτη μεγάλη τομή είναι η ενσωμάτωση της πόλης στο ελληνικό κράτος. Αλλάζει τα δεδομένα της πόλης. Η πόλη από ένα πολύ σημαντικό λιμάνι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας γίνεται μία πόλη του μικρού ελληνικού κράτους. 1917, μεγάλη πυρκαγιά της Θεσσαλονίκης, αλλάζει εντελώς η εικόνα της Θεσσαλονίκης. Ο οθωμανικός χαρακτήρας της, ο εβραϊκός χαρακτήρας της καίγονται μέσα από την πυρκαγιά, καταστρέφονται, και ο εξυγχρονισμός της Θεσσαλονίκης στο σχέδιο ανοικοδόμησης θα δημιουργήσει την εικόνα της πόλης που έχουμε σήμερα, με την πλατεία Αριστοτέλου, τα μεγάλα ανοίγματα. Μέσα από τον εξυγχρονισμό της Θεσσαλονίκης θα γίνει και μια προσπάθεια να εξελληνιστεί, να τονιστεί το ελληνικό στοιχείο της πόλης. Έχουν αλλάξει τα πολιτικά δεδομένα. Μπορούμε να το κατανοήσουμε αυτό. Επόμενη μεγάλη τομή, 1922, τελειώνει η μεγάλη ιδέα, αυτό που λέγαμε μεγάλη ιδέα, το όραμα για επέκταση στα τουρκικά παράλια. Εκεί πια ο ερχομός των προσφύγων, ένας τεράστιος αριθμός που πρέπει να αποκατασταθεί. Αλλάζει εντελώς η σύνθεση πια η πληθυσμιακή της Θεσσαλονίκης και η εθνοτική, 100.000 πρόσφυγες. Εκεί είναι το μεγάλο πέρασμα, έχουμε πια την ανάδυση αυτό που λέμε της πόλης των προσφύγων. Μεσοπόλεμος, πογκρόμ, ανταγωνισμοί, φασιστικές ομάδες, η 3Ε πολύ χαρακτηριστική στη δεκαετία του 30. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, όπως ήδη υπόθηκε, η πόλη με πολύ γενικά ένα θέατρο των πολεμικών εξελίξεων του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, ταυτόχρονα με την πυρκαγιά. 22, Μεσοπόλεμος και βέβαια Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, εκεί πάλι μια πολύ μεγάλη τομή. Έχουμε τελειώνει η ιστορία, κλείνει, χάνεται ο εβραϊκός πληθυσμός της πόλης κατά 96%. Έχει πολύ μεγάλη σημασία για την ιστορία της, για την εξέλιξή της. Έτσι η Θεσσαλονίκη, μαζί με όλα τα δεινά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, θα γίνει και μία από τις μαρτυρικές πόλεις της Ελλάδας. Έτσι και οι πρωτοβουλίες πια σιγά-σιγά για το Μουσείο Ολοκαυτώματος.
είναι δύσκολη και η μετέπειτα πορεία, νομίζω, καταλαβαίνετε, εμφύλιος, η λεγόμενη καχεκτική δημοκρατία των επόμενων δεκαετιών, και η μεταπολίτευση με διάφορα σημεία σταθμούς για την πόλη, αλλά νομίζω μπορούμε να επανέλθουμε. Έπρεπε να δοθεί έστω και αυτός ο χρόνος για να μπορέσουμε να επανατοποθετηθούμε, νομίζω, χρονικά και γεωγραφικά, γιατί είναι πολλά τα κενά, τουλάχιστον μιλώντας για τη δική μου γενιά, αν θέλετε, και στο βαθμό που μπορώ να μιλήσω για τη δική μου γενιά, σε πόσα κομμάτια έχουμε γνώση αυτής της ιστορίας και σε τι βάθος. Οπότε δεν θα μπορούσαμε έστω και έτσι να μην αναφερθούμε σε αυτήν την αλληλουχία γεγονότων για να βάλουμε στην πορεία της συζήτησής μας και τι γίνεται σήμερα. Εδώ ακούσαμε, κύριε Πουτάρη, και από την κυρία Καβάλα, τα χαρακτηριστικά της πόλης, το πέρασμα της ιστορίας, τη δραστηριότητα της πόλης και ούτω καθεξής. Να ξεκινήσουμε αντίστροφα τώρα και να δούμε, ξεκινώντας από το στοιχείο, αν θέλετε, το εβραϊκό, από την ύπαρξη της εβραϊκής κοινότητας. Τι σηματοδοτεί, πρώτα απ' όλα, η δημιουργία του Μουσείου του Ολοκαυτώματος? Ναι, καταρχήν να πούμε το ότι η εβραϊκή κοινότητα της Θεσσαλονίκης είναι πια πολύ μικρότερη από την εβραϊκή κοινότητα της Αθήνας, το οποίο ήταν πολύ διαφορετικό. Και βέβαια υπάρχει και στην Αθήνα ένα εβραϊκό μουσείο κλπ. Αυτό που θέλω να τονίσω όμως είναι το ότι το μουσείο που κάνουμε δεν είναι το Εβραϊκό Μουσείο του Ολοκαυτώματος. Είναι το Μουσείο του Ολοκαυτώματος και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Είναι της πόλης της Θεσσαλονίκης και αναδεικνύει ουσιαστικά το ρόλο που έπαιξε η παρουσία της εβραϊκής κοινότητας στην πόλη όλα αυτούς τους αιώνες, και γι' αυτό λόγο τη φωνάζαν η Ιερουσαλήμ των Βαλκανίων. Πρέπει να το καταλάβουν οι Θεσσαλονικοί και να το καταλάβουν πολύ περισσότερο και οι Εβραίοι, οι οποίοι έχουν ακόμα διάφορα φοβικά, πάρα πολλές φορές δικαιολογημένα, έχουν διάφορα φοβικά σύνδρομα, το ότι είναι πολύ εσωστρεφείς. Πρέπει να αντιληφθούμε και όλοι οι Θεσσαλονικοί, όλοι οι κάτοικοι της Θεσσαλονίκης, ότι αυτό το μουσείο θα μάθει τους Θεσσαλονικούς ποια είναι η πόλη τους. Αυτός είναι, αν θέλετε να το πω και έτσι, αυτό είναι ένα όραμα που έχω για το πώς θα λειτουργεί αυτό το μουσείο. Και δεν θα λειτουργεί μόνο για τους Εβραίους. Να καταλάβουν οι Θεσσαλονικοί ότι όταν ήρθαν οι Εβραίοι, τι βρήκαν εδώ? Τι ήταν αυτή η πόλη? Όταν ξέσπασε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, τι ήταν αυτή η πόλη που τη λέμε Θεσσαλονίκη? Και από εκεί να πάρουμε όποια διδάγματα μπορούμε να πάρουμε. Και ένα πράγμα επίσης το οποίο θέλω να τονίσω είναι το ότι, να συμπληρώσω αν μπορώ την κυρία Καβάλα, το ότι μετά στη δεκαετία του 20 έγινε και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, το οποίο ήταν ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο για μια περιοχή η οποία ήταν νέα για την Ελλάδα. Υπενθυμίζω επίσης το ότι οι νέες χώρες που προκύψανε μετά το 12 κλπ. Οι νέες χώρες είχαν τότε η γενική διοίκηση. Δεν συμμετείχαν στις εκλογές. Δηλαδή, η Αθήνα μας έβλεπαν σαν κανίβαλους. Ας πω έτσι μια υπερβολική έκφραση. Είχαν μια γενική διοίκηση, διότι λειτουργούσε όλο το σύστημα στη Βόρεια Ελλάδα με Οθωμανική διοίκηση. Ήρθε η διοίκηση του κράτους του Όθωνα, ας πούμε, γιατί αυτό ήταν ουσιαστικά το κράτος. Πώς θα τους προσαρμόσουν αυτούς? Και λέγανε οι δημόσιοι υπάλληλοι τότε, λέγανε, πού μπλέξαμε με αυτούς εδώ τους χωριάτες? Και οι χωριάτες λέγανε, τι θέλουν αυτοί εδώ πέρα μες στα πόδια μας? Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι, το λέω έτσι, σε παρένθεση για το Εβραϊκό, για το Μουσείο του Ολοκαυτώματος. Το Μουσείο του Ολοκαυτώματος είναι μια τραβηχτική λέξη πολύ. Είναι το brand name του μουσείου. Οι ασχολίες του μουσείου όμως, τι θα κάνει το μουσείο? Ας πούμε, χθες ή προχθές ήταν μια παρουσίαση ενός βιβλίου από μια κοπελιά από το Πανεπιστήμιο για το τι ρόλο παίζουν τα ηλεκτρονικά μέσα κλπ. Και είχε άμεση σχέση με το εβραϊκό και έπεσε μια ιδέα, και δεν τρέπω να το πω, έπεσε μια ιδέα από τον Αντώνη τον Γεωργίου,
επειδή ο αντισημιτισμός στην Ελλάδα είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο. Από τα πιο ψηλά στην Ευρώπη. Λοιπόν, η ιδέα είναι το μουσείο να έχει μία από τις λειτουργίες του, να είναι και ένα παρατηρητήριο αντισημιτισμού. Και παράλληλα να γίνονται δράσεις και δραστηριότητες για να καταπολεμήσουμε τον αντισημιτισμό, δηλαδή το ρατσισμό. Αυτό που είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα και ούτω καθεξής. Το μουσείο, ελπίζω και το πιστεύω βαθύτατα, ότι ο εκπαιδευτικός του ρόλος που θα έχει δεν είναι πήγαμε σε ένα μουσείο, είδαμε 5 πράγματα, μας έπιασε η ψυχή και τελειώσαμε. Πάτε στο μουσείο του, στο Auschwitz, να ευχαριστηθεί η θλίψη ψυχής σας. Ποτέ δεν μπορούμε να κάνουμε τέτοιο μουσείο. Δεν έχουμε εμείς αντικείμενα. Πάτε στο Μουσείο της Βαρσοβίας, πάτε στο Μουσείο στην Άσχρο, πάτε στο Γιάντ Βασέμ στο Ισραήλ. Έχει χιλιάδες μουσεία σε όλο τον κόσμο, τα οποία περιγράφουν αυτή την τραγωδία. Το Μουσείο της Θεσσαλονίκης πρέπει να είναι σίγουρα με σύγχρονα μέσα. Έχει μία μοναδικότητα, ότι θα αναδείξει και την σεφαραδική οντότητα των Εβραίων. Οι Σεφαραδίτες δεν τους αγαπάνε πολύ. Οι άλλοι Εβραίοι δεν τους αγαπάνε πολύ. Τους θεωρούν παρακατιανούς. Και βέβαια να τονίσω επίσης το ότι οι πρώτοι Εβραίοι που εμφανιστήκαν στην Ελλάδα ήταν οι Ρωμανιώτες. Αυτοί ήταν το 50 μετά Χριστό, κάπου εκεί. Λοιπόν, και το λέω έτσι και μεγαλόφωνα και με μεγάλη ευχαρίστηση, ο Δήμαρχος Ιαννίνων είναι ένας Ρωμανιώτης Εβραίος όπως εσείς. Και έχουμε μια καλή συνεργασία και βεβαίως φυσικά στο μουσείο θα έχει μια γωνιά και για την κάθε εβραϊκή κοινότητα που χάθηκε και τις κοινότητες που διασωθήκαν φυσικά. Αλλά επαναλαμβάνω, το μουσείο αυτό είναι κυρίως για να δείξει την τραγωδία, αλλά από την άλλη μεριά είναι ένα εκπαιδευτικό μουσείο. Ένας ζωντανός οργανισμός, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε. Κύριε Ανδριαδάκη, κάτι θέλετε να... Ναι, χαίρομαι πάρα πολύ για αυτά που είπε ο κύριος Μπουτάρης, τα οποία τα έχουμε συζητήσει πολλές φορές, ειδικά για αυτό το θέμα, διότι πολύ πρόσφατα, το προηγούμενο Μάρτιο, το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης ανακοίνωσε ακριβώς εδώ σε αυτή την αίθουσα ένα αρκετά φιλόδοξο και τολμηρό, θέλω να πιστεύω, σχέδιο, το οποίο είναι μια κινηματογραφική ταινία χωρισμένη σε 7 κεφάλαια, τα οποία εξιστορούν 7 σημαντικές στιγμές της ζωής της εβραϊκής κοινότητας στη Θεσσαλονίκη από το 1910 μέχρι το 1965. Έχουμε αναθέσει από κοινού το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, η Εθνική Λυρική Σκηνή και το καινούριο μουσείο, το Μόμους, σε 2 εξαιρετικούς νέους δημιουργούς, τον Σίλα Τζουμέρκα και τον Χρήστο Πασαλή, με ένα επιτελείο επίσης εξαιρετικών ηθοποιών, όπως είναι η Θέμης Μπαζάκα, η Αγγελική Παπούλια και πολλοί άλλοι, να ολοκληρώσουν αυτό το project. Αυτό θα έχει τη ιδιομορφία ότι θα μπορεί να παρουσιαστεί στη μεγάλη οθόνη σαν μια κινηματογραφική ταινία, αλλά επειδή το κάθε επεισόδιο έχει και μια αυτονομία, θα το παρουσιάσουμε και σαν μια πρωτοποριακή εικαστική βίντεο εγκατάσταση στην Εθνική Λυρική Σκηνή καταρχάς και μετά ελπίζουμε και σε άλλα μουσεία, ίσως και εδώ να μείνει μόνιμα στο Μουσείο της Θεσσαλονίκης και σε άλλα μουσεία που είμαστε σε επαφή. Σίγουρα ήταν πολύ μεγάλη η βοήθεια και η επιρροή του βιβλίου του κυρίου Μαζάουερ και δράτω με τις ευκαιρίες να τον ευχαριστήσω, αν και δεν το ξέρει γιατί δεν έχουμε μιλήσει ποτέ, αλλά αυτό το βιβλίο μας έδωσε πάρα πολύ μεγάλη έμπνευση και στον Σίλα Τζουμέρκα και στον Χρήστο Μπασαλή και σε μένα, για να δούμε ξανά τα φαντάσματα που έχουν μείνει, υπάρχουν, δεν υπάρχουν και πώς μας έχουν επηρεάσει. Διότι η δεύτερη ιδιομορφία αυτού του σχεδίου, το οποίο τιτλοφορείται «Η πόλη και η πόλη», είναι ότι όλοι οι ηθοποιοί θα φορούν τα κοστούμια της κάθε εποχής, του 1910, της κατοχής. Οι Γερμανοί θα είναι ντυμένοι με τις στολές τους, οι Εβραίοι θα κάνουμε ένα γύρισμα εδώ στην Πλατεία Ελευθερίας για το Μαύρο Σάββατο βέβαια, αλλά η Θεσσαλονίκη θα είναι όπως είναι σήμερα. Δεν θα κάνουμε ντεκόρ και δεν θα την αλλάξουμε ψηφιακά. Οπότε θα βλέπουμε αυτά τα φαντάσματα του παρελθόντος, είτε είναι χριστιανοί, είτε είναι Εβραίοι, είτε είναι κατακτητές, να κυκλοφορούν εδώ σε αυτή την ίδια Θεσσαλονίκη που κυκλοφορούμε κι εμείς. Σαν
αυτό το ίχνος της ιστορίας, αυτές οι πληγές είναι ακόμα ανοιχτές και πρέπει να τις επουλώσουμε. Αυτό θα το εντάξει και η Εθνική Λυρική Σκηνή στον εορτασμό των 200 χρόνων από την Ελληνική Επανάσταση. Όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, πιστεύουμε ότι η συγκρότηση της εθνικής ταυτότητας γίνεται και μέσω της διαχείρισης των τραυμάτων του νεοελληνισμού. Ναι, βεβαίως, γιατί να πω μόνο από την τελευταία φράση του κύριου Ανδριαδάκη ότι θα μου δώσει πάσα λίγο αργότερα για το πώς διαχειριζόμαστε πια. Δηλαδή, αν το πρώτο βήμα είναι να μάθουμε την ιστορία μας, μετά πώς τη διαχειριζόμαστε προς όφελός μας, ουσιαστικά. Παρακαλώ. Εγώ θέλω να πω κάτι για τον κύριο Μαζάουερ, τον οποίο τον ξέρω χρόνια πια. Η πρώτη φορά που τον συνάντησα, δεν συστηθήκαμε, τον συνάντησα, ήταν πριν από πάρα πολλά χρόνια, όταν έκανε την πρώτη παρουσίαση του βιβλίου στο Ολύμπιο, City of Ghosts. Και τότε θυμάμαι έναν καυγά που ξεκίνησε μέσα στο σινεμά με τον Κώστα τον Ζουράρη. Ο Κώστας ο Ζουράρης ήταν λάουρος εναντίον του βιβλίου. Δεν θυμάμαι πώς εξελίχθηκε η ιστορία, το μόνο που θυμάμαι ότι ήταν αυτό. Αλλά αυτό που θυμάμαι είναι ότι παρόλο που είχα γνώση της εβραϊκής κοινότητας της Θεσσαλονίκης, λόγω του, ο παπάς μου είχε συνεργάτες κατά 2 Εβραίους εμπόρους, το βιβλίο αυτό καθεαυτό ήταν το έδασμα να αρχίσω να αγχώνομαι για το τι θα πει ολοκαύτωμα, τι θα πει η εβραϊκή παρουσία στην πόλη, τι θα πει αυτό, τι θα πει εκείνο από τότε. Γεια σου, Μάρη. Κρατώ το ερώτημα για το κατά πόσο σε όλη αυτή τη συζήτηση που έχουμε ανοίξει εσωτερικά επηρεαζόμαστε και από το πώς ανοίγει η συζήτηση για τη δική μας ιστορία διεθνώς και ας μην πάμε πολύ μακριά στη γειτονιά μας, στην Ευρώπη. Είχαμε αυτή τη συζήτηση και μαζί κατηδίαν, κυρία Καβάλα, οπότε θέλω να σας ακούσω και να ακούσω και τον κύριο Μαζάουερ. Όμως, επιτρέψτε μου, μιας και το ανέφερε ο κύριος Ανδριαδάκης, θα ερχόμουν πολύ αργότερα σε αυτό το σχόλιο και που θέλω να ζητήσω από εσάς και αν θέλετε και στο δελτίο τύπου ακόμα και στην περιγραφή της σημερινής μας συνάντησης στην αφίσα μας το εντάξαμε στην παράγραφο τελευταίο μεν, αλλά το εντάξαμε γιατί ο διεθνής τύπος πολλές φορές έχει παραλληλήσει τη Θεσσαλονίκη με τη Βαρκελόνη. Πιο πρόσφατα, μόλις 1 χρόνο πριν, έγινε ένας ντόρος μεγάλος χαρακτηρίζοντας τη Θεσσαλονίκη ως το νέο Βερολίνο. Δεν θέλω να σταθώ στο τι κοινό ή τι διαφορές μπορεί να έχουν οι δύο πόλεις. Μπορεί κανείς πολύ εύκολα να το απομονώσει ως προς το εικαστικό, καλλιτεχνικό κομμάτι, ως προς το τρόπο και την κουλτούρα διασκέδασης. Μπορεί χιλιαδιό να συμφωνήσει ή να διαφωνήσει. Εγώ προτιμώ να σταθώ πολύ πιο μακρινός και άπειρος παρατηρητής και να πω ότι εκ πρώτης όψεως μιλάμε για δύο πόλεις με πολύ βαριά ιστορία, με εντελώς διαφορετικό πρόσημο. Το ερώτημα λοιπόν, φεύγοντας πια μακριά από το αν η Θεσσαλονίκη μοιάζει ή δεν μοιάζει και με ποιον μοιάζει, με το τι είναι η Θεσσαλονίκη και με το πώς θα μπορούσε η Θεσσαλονίκη, αφού κάνει όλη αυτή τη συζήτηση που λέμε τόση ώρα ότι πρέπει να κάνει με την ιστορία της, πώς μπορεί να διαχειριστεί την ιστορία της, άρα και στη συνέχεια πώς μπορεί ουσιαστικά η ίδια η διαχείριση της ιστορίας να λειτουργήσει τονωτικά, χωρίς κενά, για την ίδια την πόλη, συνολικά για τη χώρα, αλλά και πια ως διεθνής, ξαναλέω, συνομιλητής στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων, της Ευρώπης, διεθνώς τέλος πάντων. Κυρία Καβάλα, ξεκινώ από εσάς και αμέσως μετά, κύριε Μαζάουερ, θα ήθελα και το δικό σας σχόλιο. Τα ερωτήματα είναι τεράστια, μεγάλα, εξαιρετικά σημαντικά. Θα έλεγα το εξής, ότι η ιστορική γνώση μας βοηθάει να προσεγγίζουμε το παρελθόν, να το κατανοούμε όσο είναι εφικτό, τα συγκεκριμένα κάθε φορά γεγονότα μέσα στο κοινωνικό, πολιτικό, οικονομικό πλαίσιο που διαδραματίζονται και μέσα από αυτή την... να αναδεικνύονται συγκεκριμένα γεγονότα, η μνήμη της πόλης σε όλες τις πτυχές και αυτό νομίζω μπορεί να συμβάλλει ώστε να είναι μια μνήμη με ευθύνη,
με σεβασμό των νεκρών, των ανθρώπων που χάθηκαν στα διάφορα χρονικά διαστήματα, μια μνήμη με υπευθυνότητα απέναντι σε πράξεις προηγούμενων γενιών. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να αποτρέψουμε συμπεριφορές παλαιότερες, δύσκολες, αλλά ή πόσο μπορεί να διδάξει η ιστορία. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ερώτημα, νομίζω, για όλους τους ιστορικούς. Περισσότερο να μας βοηθήσει να προσεγγίσουμε, να κατανοήσουμε, να αναδείξουμε στοιχεία ενοποιητικά μιας κοινωνίας, τον πλούτο που μπορεί να σημαίνουν τα πολλά και διαφορετικά μιας πόλης, μιας ιστορίας, ενός τόπου, και να λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο επικοδομητικά. Αλλά ανάδειξη της μνήμης και αναγνώριση, αποδοχή. Ναι, χάθηκε. Τώρα, σκέφτομαι ένα παράδειγμα, το αναφέραμε αρκετά, αλλά ναι, χάθηκε το 96% του εβραϊκού πληθυσμού και ήταν βεβαίως ο ναζισμός, υπήρχε και μια παθητική αδιαφορία. Ναι, υπήρχαν δοσύλλογοι. Ναι, στη συνέχεια υπήρχε μια πολύ δύσκολη περίοδος για την Ελλάδα, ειδικά μετά τον εμφύλιο, με ανθρώπους που ενώ αγωνίστηκαν για την ελευθερία, φυλακίστηκαν. Όλα αυτά πια να αναγνωριστούν και να συνεχίσουμε από εκεί και πέρα. Δηλαδή... Κύριε Μαζάουερ. Ας μην φορτώνουμε ίσως την ιστορική συνείδηση με κάτι που δεν μπορεί να αντέχει. Εγώ νομίζω ότι η ιστορική συνείδηση είναι πρώτα απ' όλα μια διάθεση ή μάλλον μια κουβέντα. Τι θέλω να πω, δηλαδή είναι μια κουβέντα που έχουμε, αν θέλουμε να το έχουμε, με τους συμπολίτες μας, με το παρελθόν μας, με τις πηγές. Η ιστορική συνείδηση μπορεί να είναι εσωστρεφής, να βρει απειλές σε άλλες ιστορίες. Δηλαδή, για πολλά χρόνια, μέσα σε ένα πιο εθνιστικό πλαίσιο, αν το πούμε έτσι, οι Έλληνες ιστορικοί αντιμετώπιζαν το θέμα της εβραϊκής ιστορίας σαν μια απειλή, δηλαδή μια απειλή στην ελληνικότητα της πόλης. Τώρα είμαστε σε μια άλλη φάση και χαίρομαι για αυτό. Δηλαδή είμαι σε μια φάση που δεν είναι μια απειλή, που αντιλαμβάνουμε ότι να σπουδάζουμε την εβραϊκή ιστορία της πόλης θα εμπλουτίζει μάλλον την γνώση μας για την ελληνική ιστορία της πόλης. Και εγώ θα πάω λίγο πιο πέρα, δηλαδή μιλάμε για τους Εβραίους και χαίρομαι για αυτό, αλλά η Θεσσαλονίκη ήταν μια Οθωμανική πόλη για χρόνια. Προηγουμένως ένας συνομιλητής είπε κάτι πολύ ενδιαφέρον για μένα για την σχέση μεταξύ Θεσσαλονίκη και Κωνσταντινούπολη. Εγώ νομίζω αυτό πολύ σημαντικό είναι. Ακριβώς γιατί εμείς γενικώς συνήθως δεν σκεφτόμαστε αυτή τη σχέση. Αλλά για αιώνες ήταν πάρα πολύ σημαντική. Και τώρα στην Ελλάδα, όχι βέβαια στα σχολεία, στα βιβλία στα σχολεία, αλλά μέσα στα πανεπιστήμια, έχουμε μια αλήθινη αναγέννηση των Οθωμανικών σπουδών. Και σιγά σιγά αντιλαμβάνουμε πώς ήταν η Θεσσαλονίκη ταυτόχρονα μια Οθωμανική πόλη και μια ελληνική πόλη. Από αυτή την πλευρά νομίζω η ιστορική συνείδηση μπορεί να δίνει κάτι στην πιο γενική πολιτιστική κουβέντα της πόλης. Παρακολουθώντας πώς διεξάγεται η έρευνα στο επιστημονικό πεδίο, το οποίο αρκετές φορές, αν όχι τις περισσότερες, δεν επηρεάζεται, όπως δεν οφείλει να επηρεάζεται από το τι διαδραματίζεται σε κοινωνικό, πόσο δε μάλλον σε πολιτικό επίπεδο. Θέλω να ρωτήσω, κύριε Μπουτάρη, στο επίπεδο της πολιτικής, επειδή δυστυχώς ή ευτυχώς εκεί η αλληλεπίδραση με το κοινωνικό αντίκτυπο πολλές φορές είναι άρρηκτα συνδεδεμένη,
το πώς έχει επηρεάσει και αν έχει επηρεάσει ο τρόπος με τον οποίο έχει ανοίξει όλη αυτή η συζήτηση διεθνώς, αλλά κυρίως σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Εγώ ξέρω και έλεγα πάντοτε το ότι όταν δεν ξέρεις το παρελθόν σου, δεν μπορεί να χτίσεις το μέλλον σου. Αυτή τη στιγμή η Θεσσαλονίκη έχει ένα τεράστιο παρελθόν, το οποίο σιγά σιγά ανακαλύπτουμε. Δηλαδή δεν είναι μόνο το ρωμαϊκό ή το ελληνιστικό που δεν το πολύ ξέρουμε, το βυζαντινό που είναι τεράστιο και μας έχει αφήσει και πάρα πολλά ενδείξεις, ας πούμε, για την κατάσταση. Το Οθωμανικό, το οποίο δεν το ξέρουμε, εκτός από το Μιναρέ που είναι στη Ρωτώντα, δεν ξέρουμε αν είχε οθωμανικά κτίρια κλπ. Κάτι λουτρά μόνο και κάτι τέτοια, είναι χαλάσματα. Και βέβαια δεν έχουμε ιδέα για την εβραϊκή παρουσία της πόλης. Η πόλη έχει 35 συναγωγές, νομίζω, και το έχει μία. Και αυτή έμεινε διότι στον πόλεμο χρησιμοποιήθηκε σαν αποθήκη του Ερυθρού Σταυρού. Γι' αυτό την κρεμίσαν οι Γερμανοί. Λόγω την κρεμίσαν και αυτοί. Η Θεσσαλονίκη, το εβραϊκό παρελθόν της, αλλά και το οθωμανικό σε λιγότερο βαθμό, δεν ήθελε να το αντικρίσει για πάρα πολλά χρόνια. Και δεν ήθελε να το αντικρίσει για χιλιάδες λόγους. Δεν είναι της ώρας τώρα. Αλλά ξεκίνησε με την πορεία των μνήμης που κάνουμε κάθε χρόνο στις 15 Μαρτίου. Ξεκίνησε έτσι, δημιουργήθηκε μια ιστορία για να σκαλίσουμε πιο πολύ αυτά τα θέματα. Τιμηθήκανε οι επιζώντες, διάφορα γίνανε, έγινε το μνημείο στο Πανεπιστήμιο. Το Πανεπιστήμιο δεν είχε μνημείο. Ότι ήταν από τα μεγαλύτερα νεκροταφεία εβραϊκά της Ευρώπης και από τα παλιότερα. Και ξαφνικά οι Γερμανοί αποφασίσανε, φυσικά και με τη συνεργασία των αρχών, να το διαλύσουν το νεκροταφείο και αυτά πουληθήκαν μέχρι προετών. Στον Άγιο Δημήτριο στην εκκλησία το προαύριο είχε τα φόβλακες από το εβραϊκό μνημείο, από το εβραϊκό νεκροταφείο. Λοιπόν, γιατί τα λέω όλα αυτά? Διότι σε όλο τον κόσμο η εβραϊκή παρουσία δεν μείνει αμέτωχη, και όλη η ιστορία που το Ισραήλ είναι καρφί στο δάχτυλο, στο μάτι όλων των περιγύρω χωρών. Και ότι αν όχι ελέγχονται, τόσο υποστηρίζονται πολύ από τους Αμερικάνους. Αυτό δημιουργεί μια πάρα πολύ κακή διάθεση εναντίον κάθε τι εβραϊκού. Και αυτό είναι που εμφανίζεται σε όλο τον κόσμο πια. Οι Εβραίοι έχουν ένα άλλο χαρακτηριστικό που είναι πάρα πολύ έντονο, άσχετο αν δεν μπορούν να κάνουν κυβέρνηση ακόμα, είναι το ότι αλληλοϊποστηρίζονται. Η εβραϊκή διασπορά είναι το μεγαλύτερο λόμπι στην Αμερική. Λοιπόν, όταν αλληλοϊποστηρίζεται ένας λαός, οι άλλοι τους ζηλεύουν. Εμείς οι Έλληνες, που δεν κάνουμε απολύτως τίποτα για τη διασπορά μας, τους ζηλεύουμε τους Εβραίους. Γιατί και πώς μπορούν και λειτουργούν έτσι και υποστηρίζουν το κράτος τους. Εγώ είχα ξεκινήσει μια προσπάθεια έτσι να πάρουμε ένα know-how πώς λειτουργεί αυτό όλο το σύστημα της διασποράς. Δεν τα κατάφερα, γιατί με αντιλαμβάνεσαι ότι αυτά δεν είναι για πώληση. Να πω μόνο, σας βλέπω κύριε Ανδριαδάκη με όλο το θάρρος, χωρίς να διαβάζω, ότι έχετε κρατήσει αρκετές σημειώσεις. Να πω μόνο ότι επειδή σε πολύ λίγη ώρα θα αποδεσμεύσουμε τον κύριο Μαζάουρ, γιατί φεύγει για ταξίδι, διαφορετικά θα είχε ταξιδεύσει προς τη Θεσσαλονίκη και θα ήταν σήμερα εδώ μαζί μας. Όποιος από εσάς τυχόν θέλει να ρωτήσει κάτι, να απευθύνει κάποιο ερώτημα, παρακαλώ πολύ, σηκώστε τα χέρια σας έτσι ώστε όλοι οι συνάδελφοι να σας φέρουν μικρόφωνο για να θέσετε το ερώτημά σας προς τον κύριο Μαζάουρ. Ξαναλέω λίγο πριν τον αποδεσμεύσουμε. Εν τω μεταξύ, ο λόγος σε εσάς, κύριε Ανδριαδάκη. Όχι, για η Θεσσαλονίκη Νέα Βαρκελόνη ή η Θεσσαλονίκη Νέο Βερολίνο. Εγώ δεν θα ήθελα να είναι η Θεσσαλονίκη Νέα Βαρκελόνη, ούτε η Θεσσαλονίκη Νέο Βερολίνο. Θα ήθελα η Θεσσαλονίκη να είναι Νέα Θεσσαλονίκη. Να είναι μια πόλη ανοιχτή, μια πόλη σταυροδρόμη πολιτισμού, ιστορίας, εμπορίου, τουρισμού, ανάπτυξης. Μια πόλη τολμηρή που κοιτάζει το παρελθόν
και διαχειρίζεται τα τραύματα και τα φαντάσματα για να ανακαλύψει ένα καινούριο ριζοσπαστικό μέλλον. Αυτή θα είναι πολύ καλύτερη και από το Βερολίνο και από τη Βαρκελόνη. Ευχαριστούμε πολύ. Υπάρχει κάποιο ερώτημα για τον κύριο Μαζάουρ? Εγώ έχω ένα ακόμα, ή από εσάς επάνω επίσης. Έχω ένα ακόμα ερώτημα, καθώς η επικαιρότητα έφερε στο προσκήνιο το μακεδονικό ζήτημα και συγκεκριμένα, όπως όλοι γνωρίζουμε, το ζήτημα της μετονομασίας της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας σε Δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας, με σειρά ζητημάτων να ανοίγουν βεβαίως γύρω από αυτή τη μετονομασία. Κατά πολλούς, με αυτή τη συμφωνία άνοιξε ο ασκός του αιώλου. Κατά άλλους, ήταν το καλύτερο δυνατό, το οποίο θα μπορούσε η ελληνική πλευρά να πετύχει δεδομένων των συνθήκων και της στάσης τα τελευταία χρόνια. Σε κάθε περίπτωση, υπάρχει η αίσθηση παράλληλα ότι ελάχιστοι ήταν εκείνοι οι οποίοι προσπάθησαν, αν μη τι άλλο, με μια ψυχραιμία να προσεγγίσουν και να αναζητήσουν τα κυριότερα χαρακτηριστικά αυτού του περιεχομένου της συμφωνίας, είτε με θετικό είτε με αρνητικό πρόσημο. Η κουβέντα έχει εξαντληθεί δημοσίως. Δεν ξέρω εάν αυτό σημαίνει ότι πήγαμε και βαθιά και φτάσαμε στην καρδιά, αλλά θέλω να βάλω ευρύτερα το ρόλο της Θεσσαλονίκης και να ζητήσω την τοποθέτηση από όλους σας, ευρύτερα το ρόλο της Θεσσαλονίκης και το τι ακριβώς σηματοδοτεί στο χώρο των Βαλκανίων γεωγραφικά. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι δεν είναι λίγες οι ελληνικές επιχειρήσεις που μεταφέρονται στις γειτονικές βαλκανικές χώρες. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο τουρισμός που δέχεται η Βόρεια Ελλάδα και κυρίως η Θεσσαλονίκη, η Χαλκιδική, προέρχονται από τα Βαλκάνια. Και βέβαια δεν πρέπει να ξεχνάμε και το ρόλο του λιμανιού. Οπότε θα ήθελα ένα σχόλιο από εσάς, κύριε Πουτάρη, και από όλους όμως. Καθένας από τη δική του σκοπιά και από τη δική του πλευρά. Το μακεδονικό ζήτημα είναι ένα ζήτημα το οποίο κρατάει 300-400 χρόνια ίσως, από τότε ξεκίνησε. Αυτό που ξέρω εγώ είναι, και πρέπει να σας πω ότι έχω πλήρη γνώση των συνθήκων, γιατί κατάγομαι από μια περιοχή, είναι Βλαχοχώρη το χωριό από το οποίο κατάγομαι, και όλα τα κάτω χωριά τα λέγανε οι παλιότεροι, τα λέγανε βουλγαροχώρια. Και ότι αυτοί μιλάνε ή μακεδόνικα ή σλαβομακεδόνικα. Έτσι τα άκουγα από τη δεκαετία του 50 που ανεβαίνω πάνω στο χωριό. Συνεχεία, όταν έπεσε πολύ πριν πέσει μάλλον, πριν το 1991, πήγε ορχόταν στα σύνορα, είτε στο μοναστήρι, είτε στη Γευγελή, είτε παντού, πήγε ορχότανε, χωρίς ποιος ξέρει τι ελέγχους. Οι σχέσεις ήταν πάρα πολύ καλές. Σήμερα, όχι σήμερα μόνο, τα τελευταία 3-4 χρόνια, έχει πάνω από 1 εκατομμύριο διελεύσεις βορειομακεδονικών διαβατηρίων από τα σύνορα προς την ευρύτερη περιοχή της Θεσσαλονίκης. Σταματάνε στον Πλαταμόνα και σταματάνε και στα Ασπροβάλτα. Εκεί πάνε όλο. Στη Θάσο και σε εκείνη την περιοχή πήγαιναν οι Βούλγαροι. Λοιπόν, πιστεύω ότι μια ιστορία η οποία για λόγους πολιτικής εκμετάλλευσης μας ταλαιπώρησε 30 χρόνια, χαρακτηρίζοντάς μας αναξιόπιστους και ανίκανους να αντιληφθούμε τι γίνεται στον κόσμο. Έχω μιλήσει με πάρα πολλούς ανθρώπους στο εξωτερικό και υψηλόβαθμους ανθρώπους που δεν καταλαβαίνανε το πρόβλημα. Δεν το καταλαβαίνανε το πρόβλημα. Γιατί εγώ θίγομαι εάν αυτοί λέγονται Μακεδόνες? Δεν το καταλαβαίνανε το πρόβλημα. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η λύση, το ότι υποχρεώθηκε μια χώρα να αλλάξει όνομα, να αλλάξει σύνταγμα, χωρίς πόλεμο, με πόλεμο μια χαρά, αλλά χωρίς πόλεμο, και να απελευθερώσει και την αξιοπρέπεια και την αξιοπιστία της χώρας μας στα διάφορα διεθνή φόρα. Αυτό είναι μια, δεν λέω ότι είναι κυβερνητική επιτυχία. Λέω ότι υπακούσανε στις εντολές των Αμερικάνων και των Γερμανών. Διότι μόνο έτσι τελείωσε, δεν τελείωνε αλλιώς το θέμα. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά το ότι η αντίδραση στο αντίστοιχο στην Βόρεια Μακεδονία
ήταν με ρώσικα λεφτά. Οι Ρώσοι θέλανε να μην λυθεί το θέμα για να μπαίνουν μέσα συνέχεια και λίγο και οι Τούρκοι. Λοιπόν, όταν είναι τέτοιου μεγέθους πολιτικού και τα οποία τα εκμεταλλεύονται οι διάφοροι Μακεδονομάχοι, κατεβαίνουν με τον Βουκεφάλα και τον Μεγαλέξανδρο και περικεφαλαίες ανόητες και όχι μόνο ανόητες, σε διαδηλώσεις οι οποίες κρύβουν και οικονομικά ωφέλη. Μην το ξεχνάμε κι αυτό. Έτσι. Πού είναι τώρα αυτοί οι κύριοι? Πού είναι? Ας μας πούνε. Εγώ δηλαδή, παρόλο που θα μπορούσε ίσως να είναι καλύτερη η συμφωνία, πάντα θα μπορούσε να είναι καλύτερη η συμφωνία, αλλά σε μια συμφωνία κάτι δίνεις, κάτι θα πάρεις. Και επιπλέον για αυτούς που φοβούνται για τις εμπορικές υποτιμίες, θα σας πω μια προσωπική εμπειρία και θα σας φάω 3 δευτερόλεπτα. Ήμουνα πριν από 12-15 χρόνια, ήμουνα πρόεδρος στο Ελληνικό Σύνδεσμο Ίνου, τα κρασιά. Τότε είχαμε επεξεργαστεί όλους τους φακέλους για τους τοπικούς σύνους. Πώς μπορεί ένα κρασί να λέγεται ότι είναι τοπικό σύνος Μακεδονίας, τοπικό σύνος Κρήτης, τοπικό σύνος... Καταθέσαμε τους φακέλους όλους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κατατεθήκαν οι Ευρωπαϊκή Ένωση, γίνανε κάποιες διορθώσεις που προφανώς πάντοτε πρέπει να γίνονται και από εκεί και πέρα αυτό ήταν πια νόμος ευρωπαϊκός. Πέρασαν 3-4 μήνες. Μας ειδοποιούν κάτι πελάτες από τη Γερμανία ότι κυκλοφόρησαν κρασιά από τα Σκόπια με την επωνυμία Μακεδονικός. Κάναμε στα Άλντι τα καταστήματα, κάναμε σε 2 Άλντι καταστήματα στη Φραγκφούρτη. Κάναμε τέτοια ασφαλιστικά μέτρα και τα κατεβάσανε την ίδια μέρα. Γιατί οι Γερμανοί δεν αστείευονται, ξέρανε ότι αν τα κατεβάσανε θα τρώγαν πρόστιμα. Έτσι. Τα κατεβάσανε την ίδια μέρα. Δεν ξανακυκλοφόρησε Μακεδονικός Σύλλογος αυτή. Αυτό το λέω γιατί. Διότι όλα αυτά που ακούγονται, πουλήσατε τη Μακεδονία. Πού την πουλήσαμε, ρε παιδιά, στο μπακάλι την πουλήσαμε? Πώς την πουλήσαμε, τι πουλήσαμε δηλαδή? Αυτά. Θέλω όλων σας την τοποθέτηση. Κύριε Ανδρεαδάκη, από εσάς θα ξεκινήσω, στον κύριο Μιχαηλίδη, στην κυρία Καβάλα. Ναι. Απλά θα ζητήσω μόνο όσο πιο σύντομες τοποθετήσεις για ένα πολύ ευαίσθητο θέμα, το ξέρω. Απλά θα πρέπει να αποδεσμεύσουμε τον κύριο Μαζάουρ, μόνο γι' αυτό. Εμείς στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης πιστεύουμε πάρα πολύ στη συνεργασία όλης αυτής της περιοχής και ένα μεγάλο μέρος του φεστιβάλ και κυρίως η αγορά δραστηριοποιείται σε αυτή την ευρύτερη περιοχή που την αποκαλούμε Νοτιοανατολική Ευρώπη και Ανατολική Μεσόγειο. Είναι μια περιοχή που ξεκινάει από τις νότιες όχθες του Δούναβη, βρέχεται από την Αδριατική και τη Μαύρη Θάλασσα και φτάνει μέχρι τις εκβολές του Νείλου. Πιστεύουμε ότι όλη αυτή η μεγάλη περιοχή που έχει σηματοδοτηθεί και εντονότατα από τον ελληνισμό είναι η αγαπημένη μας περιοχή για το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Δεχόμαστε ταινίες, σχέδια και όνειρα από σκηνοθέτες, παραγωγούς, ηθοποιούς, ανθρώπους του κινηματογράφου. Τα επεξεργαζόμαστε εδώ, ακριβώς εδώ, σε αυτό το χώρο. Και από εδώ έχουν ξεκινήσει πάρα πολλά πράγματα που υπερβαίνουν τα σύνορα, που υπερβαίνουν τις αντιδικίες, που υπερβαίνουν τα μίση, που υπερβαίνουν τη μυσαλλοδοξία και γίνονται τέχνη και μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Αυτός είναι ο ρόλος μας και σε αυτό το μέλλον ελπίζω. Νομίζω θα κάνω πολύ μικρό σχόλιο, γιατί είναι ένα τεράστιο θέμα και δεν πρέπει να το λύσουμε εδώ και πέρα από το ότι είχε εξαντληθεί μέχρι ένα βαθμό. Γενικά συμφωνώ με την τοποθέτηση του Γιάννη του Μπουτάρη με 2 μικρές επισημάνσεις. Μία είναι ότι σε πολιτικό επίπεδο αυτά τα πράγματα θα φανούν σε 10-20 χρόνια και γι' αυτό κάποιοι είμαστε σκεπτικιστές, χωρίς να απορρίπτουμε όλη τη συλλογιστική αυτή. Και το δεύτερο είναι ότι αυτό που νομίζω ότι ενοχλούσε τον περισσότερο κόσμο και προσωπικά ήταν το ιστορικό κομμάτι. Σε συναισθηματικό και ιστορικό κομμάτι είναι πολύ σημαντικό. Το πολιτικό-οικονομικό είναι μια άλλη κουβέντα και νομίζω δεν μας αφορά τώρα. Γι' αυτό θα επανέλθω στην ιστορία και στον κύριο Μαζάουρ για να κάνω ένα σχόλιο για το ιστορικό κομμάτι της πόλης. Και συμφωνώ απόλυτα και με την αίσθηση της ιστορικής συνείδησης. Νομίζω ότι έτυχε να είμαι παρόν στην πρώτη παρουσίαση του κύριου Μαζάουρ, να συμμετάσχω κιόλας στην παρουσίαση του βιβλίου του εδώ. Μας άνοιξε καινούριος δρόμος, γιατί κυρίως ένας ξένος, ένας μη Θεσσαλονικιός, ασχολήθηκε με την ιστορία μας με αυτόν τον τρόπο. Αυτό δεν σημαίνει ότι η ακαδημαϊκή κοινότητα δεν είχε πολύ σημαντικό έργο, τεράστιο, και πριν τον κύριο Μαζάουρ και μετά. Αλλά νομίζω ήταν καταλυτική η παρουσία του.
Και σαφώς το κομμάτι αφορά όλη την ιστορία της Θεσσαλονίκης, αυτό που πρέπει να έχουμε μέσα μας. Με ένα περίεργο τρόπο, χωρίς να το γνωρίζουμε οι περισσότεροι, ίσως επικοινωνούμε. Βέβαια, εμένα με ενδιαφέρει το πώς συμβάλλει αυτό, όχι σε επίπεδο παιδείας ή πανεπιστημιακού, που είναι μια τεράστια κουβέντα, στο επίπεδο της μυθολογίας της πόλης. Αυτό που ξεχνάμε, ότι η Θεσσαλονίκη έχει ένα μύθο, την περιβάλλει η αχλή ενός μύθου. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό και το πιο γοητευτικό. Και σε αυτό το μύθο συνέβαιναν πέρα από τα μεγάλα, από το Πανεπιστήμιο, από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο όλα αυτά τα χρόνια, πέρα από τον τύπο, γιατί είχαμε μια σημαντική συμβολή του συγκροτήματος Βελίδη και του Ελληνικού Βορρά, η Μακεδονία και η Θεσσαλονίκη, η οποία έχει αγνοηθεί στο ιστορικό κομμάτι της πόλης και στο πολιτικό. Ήταν τεράστια η συμβολή της. Και αυτό το οποίο ξεχνάμε είναι κυρίως οι ποιητές της πόλης, οι οποίοι συνέβαλαν σε αυτό το μύθο. Ξέρετε, χωρίς να γνωρίζεις πολλά πράγματα, είτε μέσα από την επιστημονική έρευνα, αλλά κυρίως μέσα από τη λογοτεχνία και μέσα από την ποίηση και από την πεζογραφία και μέσα από το σινεμά, θα έλεγα, αλλά δεν έχουμε σημαντική παραγωγή. Έχουμε βέβαια το φεστιβάλ εδώ, αλλά θεατρική και κινηματογραφική παραγωγή δεν έχουμε, αυτή που θα θέλαμε στη Θεσσαλονίκη. Ενώ, όπως πολύ σωστά είπε και ο Δήμαρχος εκεί, έχουμε τεράστια μουσική παραγωγή. Μπορούμε να κάνουμε μια ειδική μελέτη για τη μουσική της Θεσσαλονίκης σε όλα τα επίπεδα. Από την jazz και τον blues μέχρι την κλασική μουσική. Ναι. Θέλουμε να το κάνουμε διαλόγους αυτό. Οπότε να το κάνετε, θα το κάνουμε μαζί, γιατί υστερούμε στα δύο κομμάτια. Εγώ το λέω με λύπη μου, γιατί ο χώρος μου είναι ο χώρος κυρίως του θεάτρου και του κινηματογράφου. Τη μουσική ως ερασιτέχνης μελετητής με ενδιαφέρει, αλλά έχουμε τρομακτικά ενδιαφέρον κομμάτι μουσικό στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, νομίζω η μεγαλύτερη μας σχέση με την πόλη είναι ότι μπορούμε αυτή τη μυθολογία, η οποία πολλές φορές στηρίζεται σε πράγματα τα οποία είναι σχεδόν άγνωστα, να μπορέσουμε να την καλλιεργήσουμε παραπάνω, παράλληλα με την ιστορία μας. Κρατώ για λίγο αργότερα τη γέφυρα του πολιτισμού, για να περάσουμε σιγά-σιγά και σε αυτό το τομέα. Ένα σύντομο σχόλιο όμως και από εσάς, κυρία Καβάλα. Ναι, ανήκω και εγώ στους ανθρώπους που συμφωνούν πάρα πολύ με τη συμφωνία, με το ότι έκλεισε το ζήτημα αυτό. Υπάρχει πλούσια βιβλιογραφία που εξηγεί το μακεδονικό, που μπορεί κανείς να το προσεγγίσει, να καταλάβει και να δει πόσο σημαντικό ήταν αυτό που έγινε. Σαφώς, βεβαίως, σε οικονομικό, πολιτιστικό επίπεδο, γεωστρατηγικά, είναι πάρα πολύ σημαντικό στα βόρεια σύνορά μας να έχουμε κράτη, χώρες με τα οποία μπορούμε να συνεργαστούμε και να είμαστε αρμονικά. Και νομίζω η συμφωνία βοήθησε προς αυτή την κατεύθυνση. Κύριε Μαζάουερ, η τοποθέτησή σας αναφορικά, αν θέλετε, με το ρόλο που διαδραματίζει ή τις δυνατότητες που έχει η Θεσσαλονίκη, κυρίως σε ό,τι την αφορά άμεσα στην περιοχή των Βαλκανίων, αλλά και ευρύτερα. Δεν είναι, νομίζω, για μένα να κάνω μια σχόλια για αυτό. Είμαι πολύ ευχαριστημένος ότι βρέθηκε η λύση για το μακεδονικό. Ήταν ώρα, νομίζω. Με συγχωρείτε για τη διακοπή. Η ερώτησή μου δεν αφορά στην συμφωνία της Μακεδονίας εξ αρχής. Η ερώτησή μου αφορά στη θέση, τη γεωγραφική, άρα εκ των πραγμάτων στο ρόλο που μπορεί να παίξει η Θεσσαλονίκη ευρύτερα στην περιοχή των Βαλκανίων. Και επαναφέρω το θέμα του λιμανιού, για παράδειγμα, ως ένα κυρίαρχο στοιχείο. Από εκεί και πέρα, προφανώς, ένα πολύ μεγάλο μέρος, και γι' αυτό το έβαλαν στο τραπέζι και οι περισσότεροι εκ των συνομιλητών μας, είναι η μετονομασία και το μακεδονικό ζήτημα. Οπότε, επανέλαβα την ερώτησή μου, ώστε να σας ακούσουμε. Σχετικά με το λιμάνι, νομίζω ότι είναι άλλοι που είναι πολύ πιο ειδικευμένοι από μένα να κάνουμε σχόλιο για αυτό. Αυτό που μπορώ να πω είναι στο παρελθόν, βέβαια, η Θεσσαλονίκη ήταν μέσα στην Οθωμανική οικονομία, που ήταν μια πανβαλκανική οικονομία, έπαιζε ένα πολύ σημαντικό ρόλο και μπορεί ίσως να το ξαναπέσει, και ας ελπίζουμε. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω μόνο σε κάτι άλλο, που είναι η σχέση μεταξύ Θεσσαλονίκη και όλη την Βόρεια Ελλάδα και Βόρεια Ανατολική Ελλάδα επίσης. Δηλαδή, έχω την αίσθηση πολλές φορές ότι οι σχέσεις μεταξύ Θεσσαλονίκη και, παραδείγματος χάρη, και Ξάνθη και Κομοτηνή και Αλεξανδρούπολης
μπορούν να αναπτυχθούν πάρα πολύ και η τουριστική κίνηση και εκεί σε αυτές τις περιοχές. Αλλά γενικά αυτό είναι μια ερώτηση για άλλους, νομίζω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στη συζήτησή μας, κύριε Μαζάουερ. Δεν υπάρχει μέχρι στιγμής... Έχουμε ερώτημα? Έχουμε μία ερώτηση. Αν έχετε την καλοσύνη, λίγα λεπτά, να ακούσετε σας μαζί με εμάς. Είναι προς τον κύριο Μαζάουερ η ερώτηση. Ναι, προς τον κύριο Μαζάουερ. Σας ακούμε. Θα κληθούμε σε λίγα χρόνια να γιορτάσουμε τον εορτασμό από την Εθνική Επανάσταση, από την Παλιγενεσία, και φουντώνει η συζήτηση περί συνέχειας ή μη του ελληνισμού και με βάση την Επανάσταση. Ο ρόλος της Θεσσαλονίκης, που είχε μια αδιάλειπτη ιστορική πορεία μέσα στα χρόνια, ποιος είναι πάνω στη συζήτηση περί συνέχειας ή μη του ελληνισμού, που ξεκινάει και από τον εορτασμό των 200 χρόνων, που επίκειται σε 2 χρόνια. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό ερώτημα αυτό. Είναι όχι δύσκολο, είναι αδύνατο να δίνω μια απάντηση σε λίγα λεπτά για αυτό. Ευτυχώς, εγώ νομίζω ότι και εδώ και στην Ελλάδα είμαστε στην αρχή μια συνεχής συζήτηση για την σημασία του 2021 γενικά και στην Θεσσαλονίκη ιδιαίτερα. Μπορώ να πω μόνο το εξής, νομίζω, λόγω χρόνου. Το 2021, όλη αυτή η ιστορία είναι ταυτόχρονα την ιστορία μιας επιτυχίας, δηλαδή απελευθέρωση της Πελοπόννησου και της άλλες περιοχής του πρώτου βασιλείου της Ελλάδος, και μιας αποτυχίας. Δηλαδή αποτυχία σε όλες τις άλλες περιοχές της Οθωμανικής ιστορίας που κατήχθηκαν από Έλληνες και άλλους και που έμεναν μέσα στην Οθωμανική κυριαρχία. Δηλαδή η ιστορία πρέπει να συμπεριλαμβάνει και την μία και την άλλη. Δηλαδή τι ήταν οι αιτίες που το αποτέλεσμα ήταν διαφορετικό στη Θεσσαλονίκη. Ήταν η εξέλιξη μετά, γιατί υπήρχε μια σφαγή στην Θεσσαλονίκη, αλλά δεν ήταν το τέλος της ελληνικής ιστορίας μέσα στην Θεσσαλονίκη κάτω από τους Οθωμάνους. Αυτά στα λίγα λόγια, είναι το θέμα πολύ σημαντικό είναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μαζάουερ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας συνέχεια. Βεβαίως. Θέμα, μιας που μας αφορά ιδιαίτερα και όσο και η ΘΕΣ. Δεν θα σταθώ στο πολιτικό ή στο ιστορικό κομμάτι, αλλά θα σταθώ στο οικονομικό κομμάτι κυρίως. Μιας που έχει κλείσει συμφωνία και ας πούμε ότι έχει κλείσει ένα κεφάλαιο, είναι πολύ σημαντικό σε αυτή τη φάση να δούμε πώς θα εκμεταλλευτούμε τους βόρειους γειτονές μας. Γιατί πολλές φορές τείνουμε να ξεχνάμε ότι συνορεύουμε με χώρες και με πόλεις και με οικοσυστήματα τα οποία είναι αντίστοιχα με το δικό μας. Μέσα από το ΚΕΙΘΕΣ έχουμε κάνει μια προσπάθεια να προσελκύσουμε επενδυτές, επενδυτικά κεφάλαια και ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την επιχειρηματικότητα και να τους φέρουμε σε επαφή με τους Έλληνες ομολόγους τους και προσπαθούμε να δημιουργήσουμε συνέργειες, δηλαδή συγχρηματοδοτήσεις σε επιχειρήσεις, συνέργειες και συμπράξεις με σκοπό όλο αυτό να αναπτυχθεί ως ένα οικοσύστημα. Αυτό που θεωρούμε είναι ότι από τη στιγμή που η Βαλκανική θεωρηθεί ως μία αγορά, έχουμε περισσότερες δυνατότητες, γιατί τείνουμε λίγο να εγκλωβιζόμαστε στη Θεσσαλονίκη και να θεωρούμε ότι δεν έχουμε δυνατότητες να επεκταθούμε και στον τουρισμό, όπως αναφέρατε, αλλά και σε ένα σωρό άλλα αντικείμενα. Οπότε η δυνατότητα να θεωρήσουμε ότι η Σόφια είναι μια άλλη αγορά ή τα Σκόπια είναι μια άλλη αγορά, στην οποία μπορούν οι ελληνικές επιχειρήσεις να επιχειρήσουν και να βελτιωθούν και να έχουν μια επέκταση προς τα εκεί, είναι πολύ σημαντική. Και από την άλλη μεριά, οι βαλκανικές επιχειρήσεις να βρίσκουν μια διέξοδο στο λιμάνι και σε όλο αυτό το επιχειρηματικό μέτωπο που έχουμε αναπτύξει εδώ στη Θεσσαλονίκη, το οποίο φαίνεται να αναπτύσσεται. Οπότε, στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας, είναι πολύ σημαντικό να αφήσουμε την πολιτική
στην άκρη για λίγο και να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μια συνεργασία και μια ουσιαστική επόμενη μέρα. Μάλιστα. Περνώντας στο κομμάτι του πολιτισμού, γιατί μετά θα επιστρέψουμε και στο αναπτυξιακό πλάνο ή μέλλον της πόλης της Θεσσαλονίκης, θα ήθελα να ρωτήσω, κύριε Ανδριαδάκη, κατά πόσο μπορεί ένας θεσμός που είναι το Φεστιβάλ Κινηματογράφου, είναι βεβαίως το Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ, μπορεί να παίξει ρόλο, μπορεί να συνδράμει δηλαδή στην συνολική εξωστρέφεια της πόλης, με αδομημένο όμως τρόπο και να αποτελέσει από μόνος του έναν άξονα ουσιαστικά, που μεταξύ άλλων έλκει, τραβά το διεθνές ενδιαφέρον. Εγώ πρέπει να το απαντήσω αυτό. Εσείς δεν το ξέρετε από την πλευρά του φεστιβάλ. Ο κόσμος, λέω. Ναι, αλλά εσείς όμως εσωτερικά ενδεχομένως ξέρετε και μπορείτε να αναφερθείτε και στις προκλήσεις με τις οποίες έχει έρθει αντιμέτωπο και έχει αντέξει. Θέλω ο κόσμος, αν το νιώθει αυτό το πράγμα, αν όντως ότι το φεστιβάλ βοηθάει την φοιτητική κοινότητα να ανοίξει περισσότερο το μυαλό της, να ανακαλύψει νέα πράγματα, αν όντως βοηθάει το εμπόριο, να έρθουν περισσότεροι άνθρωποι να γνωρίσουν τη Θεσσαλονίκη, να τη διαφημίσουν σε όλο τον κόσμο. Έχω μιλήσει και μιλάω συνέχεια με παράγοντες της πόλης, θεσμικούς, επιχειρηματικούς, πολιτιστικούς, εκπαιδευτικούς. Νομίζω ότι αυτό μου λένε. Αλλά θα ήθελα να το ακούσω. Δηλαδή, θα ήθελα να ακούσω μια ερώτηση, να μου πει κάποιος, όχι, δεν το κάνετε καλά, δεν βοηθάει, ή κάντε αυτό. Εγώ πιστεύω ότι βοηθάει και πιστεύω ότι μπορεί να παίξει ένα ρόλο. Κάποια εποχή ο Μπουτάρης μου είπε ότι το brand name Θεσσαλονίκη έχει ενισχυθεί εξαιρετικά από τότε που το φεστιβάλ έγινε διεθνές. Και ο ρόλος που έχει παίξει το φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκη στο να ενισχύσει το brand name Θεσσαλονίκη ήταν τεράστιος. Ο κόσμος πάντως έχει ανά πάσα ώρα και στιγμή, το υπενθυμίζω και το επαναλαμβάνω, τη δυνατότητα να ρωτήσει ή να σας απευθύνει οποιοδήποτε ερώτημα θέλει. Ένα άλλο στοιχείο στο οποίο αναφέρθηκε ο κύριος Μιχαηλίδης είναι στο κατά πόσο έχουμε παρουσία στο χώρο του κινηματογράφου ευρύτερα ως Έλληνες. Έχει σημασία να μας μιλήσετε και για ένα, όπως εσείς το χαρακτηρίσατε όταν μιλούσαμε, κύριε Ανδριαδάκη, ένα πιο αόρατο κομμάτι του φεστιβάλ, την αγορά, όπου εκεί δίνεται μεταξύ άλλων η δυνατότητα και για συμπράξεις, γιατί και ένα άλλο αόρατο σχεδόν, αόρατη συνήθεια, αν θέλετε, για εμάς, είναι και οι συνέργειες και οι συμπράξεις. Δηλαδή, θέλουμε και σε αυτό λίγη εκπαίδευση. Βέβαια, το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης κυρίως παρουσιάζει έργα ανεξάρτητα, πιο ψαγμένα, πιο δύσκολα, και εγώ προσωπικά το σινεμά που μου αρέσει και οι τέχνες που μου αρέσουν είναι οι πιο πειραματικές, οι πιο δύσκολες, αυτές που αφορούν ίσως λιγότερο κοινό. Αλλά το μεγαλύτερο μέρος, που είναι και το αόρατο μέρος του Φεστιβάλ Κινηματογράφου, είναι η αγορά. Εάν δεν υπάρχει σε όλους τους τομείς, σε όλες τις τέχνες, σε όλη την εκπαίδευση, μία αγορά που μπορεί να κινήσει τη μηχανή του πολιτισμού, ο πολιτισμός δεν θα πάει μπροστά. Εδώ έρχονται από όλο τον κόσμο και συζητάνε και βρίσκουν χρήματα από άλλους συναδέλφους που βρίσκονται σε κάποια άλλη μεριά του κόσμου. Αυτό είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό. Και θα ήθελα και τη βοήθεια του εμπορικού κόσμου της Θεσσαλονίκης και την υποστήριξη του εμπορικού κόσμου της Θεσσαλονίκης να πάμε ακόμα πιο μπροστά το φεστιβάλ, να πάμε ακόμα πιο μπροστά όλους τους οργανισμούς. Κύριε Μιχαηλίδη, ευρύτερα στο χώρο του πολιτισμού. Νομίζω ότι το φεστιβάλ είναι αυτονόητο ότι είναι χρήσιμο στην πόλη. Το αγαπούμε πολύ εδώ και πολλά χρόνια και όλες οι διαστάσεις που αναφέρθηκαν είναι πολύ σωστές. Ίσως πρέπει να ζητάμε κάτι παραπάνω από το φεστιβάλ. Μεγαλύτερη δραστηριότητα στον τομέα της παραγωγής των ταινιών και όχι της διαχείρισης των ταινιών. Και αυτό γίνεται και μέσω της παιδείας. Δηλαδή, ένα κομμάτι το οποίο αφορά τη Θεσσαλονίκη είναι και η παιδεία. Η παιδεία για το κινηματογράφο και για το θέατρο. Τα τελευταία χρόνια γίνανε 2 πανεπιστημιακά τμήματα. Έχουμε τη Σχολή Θεάτρου και ένα πανεπιστημιακό τμήμα. Αλλά νομίζω ότι αυτό δεν είναι αρκετό. Υπήρχε τρόπος να αναπτυχθούμε. Και εγώ, μάλιστα, έλεγα όχι μόνο το φεστιβάλ κινηματογράφου, να κάνουμε και ένα φεστιβάλ θεάτρου. Και ένα φεστιβάλ κλασικής μουσικής. Και ένα φεστιβάλ επίσης jazz στη Θεσσαλονίκη, γιατί υπήρξε πρωτοπορία στη jazz και στο blues Θεσσαλονίκη. Αλλά νομίζω και δεν μιλάω μόνο για το ακαδημαϊκό επίπεδο, εννοώ ότι τα φεστιβάλ δημιουργούν συζητήσεις, δημιουργούν κοινό.
και η Θεσσαλονίκη έχει ανάγκη από το να εκπαιδεύσει το κοινό της, είναι αμφίδρομη αυτή η σχέση, τότε θα μιλάμε για μια πόλη η οποία είναι και εξώστροφη και κοιτάζει προς τα έξω και φυσικά όλα αυτά έχουν σχέση με την οικονομική ανάπτυξη, αλλά μπορεί να χρειάζονται χρήματα για να γίνουν αυτά, αλλά είναι λιγότερα γιατί θα φέρουν και πολλά χρήματα. Θέλω να πω, είναι μια αμφίδρομη σχέση η οικονομική και η πολιτιστική δραστηριότητα. Εκεί είμαστε λίγο πίσω ακόμα. Νομίζω ότι μπορούμε να πάμε σε αυτήν την κατεύθυνση για να ξεφύγουμε και λίγο από την εσωστρέφειά μας, που είναι η μεγάλη οπισθέλκουσα. Η εσωστρέφεια είναι ένας καμβάς πάνω στον οποίο έχετε όλοι με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, ο καθένας από τη δική του πλευρά τοποθετηθεί. Παρακαλώ πολύ, στην πρώτη... Έχουμε ερώτημα. Ωραία. Αν μπορείτε, παρακαλώ, να μας ενημερώνετε για τα ερωτήματα, για να μην τα αφήνουμε αναπάντητα. Και αμέσως μετά στην πρώτη σειρά. Ναι, σας ακούμε. Καλησπέρα προς όλους, καταρχάς. Επειδή είναι πολύ σημαντικό, όντως, αναφερόμαστε στη Θεσσαλονίκη, που δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό κανένας μας. Δεν ξέρω αν αυτό που θα πω είναι ερώτημα ή περισσότερο ανησυχία. Γιατί θεωρώ ότι για να προκύψει ένα ερώτημα, πρέπει να υπάρχει κάτι για να ερωτηθεί. Κοντεύω τα 40, γεννήθηκα εδώ, καταγωγή από Θράκη και πιο βαθιά από Πόντο. Είναι πολύ ωραία όλα αυτά που συζητάμε. Σαν νέος λοιπόν αυτής της πόλης, θέλω να πω ότι για να μπορέσουμε να φτάσουμε να ρωτήσουμε κάτι, πρέπει να υπάρχει μια βάση. Είπε πολύ σωστά ο κύριος Μιχαηλίδης πριν, ότι το παν είναι η παιδεία. Κοντεύοντας λοιπόν στα 40, βλέπω, έχω ανήψια, κουμπάρους με παιδιά, ότι υστερούμε πάρα πολύ σε αυτό. Άρα, για να φτάσουμε να συζητήσουμε για τη Θεσσαλονίκη, το πώς θέλουμε να τη δούμε, σαφώς πρέπει να γνωρίζουμε την ιστορία, που έχει πάρα πολλά κομμάτια και είναι μεγάλο το θέμα τώρα να ρωτήσω τι μαθαίνουμε στην ιστορία, σε ποια ηλικία, ποια μαθαίνουμε, αν μας τα λένε σωστά, γιατί, ξέρετε, ατομικά ο καθένας μπορεί να ενδιαφερθεί για ένα κομμάτι που τον αφορά. Αν όμως αυτό δεν περαστεί σε αυτό που λέμε παιδεία, στην νοοτροπία, δεν θα μπορούμε αύριο να μιλάμε για καμία Θεσσαλονίκη. Λυπάμαι που το λέω έτσι. Το λέω όμως με την έννοια ότι αφού το παρόν είναι η ιστορία μας και πρέπει να την ξέρουμε για να πάμε εκεί κάπου αύριο, πρέπει να υπάρχει μια συνέχεια. Αναφερθήκαμε πριν σε μια συνέχεια. Για να υπάρχει αυτή η συνέχεια, πρέπει πραγματικά στην παιδεία μας, στην νοοτροπία μας, στην εσωστρέφεια που υπόθηκε πάρα πολλές φορές, να γίνουν πάρα πολλά. Κλείνω για να μην κουράζω, γιατί μάλλον δεν είναι ερώτημα. Για να φτάσει ο καθένας λοιπόν να εξάγει κάτι προς τον πολιτισμό, προς την πόλη του, πρέπει να έχει και το χώρο να το κάνει. Πρέπει να έχει την ψυχολογία να το κάνει, πρέπει να έχει μια καθημερινότητα που θα μπορεί να το κάνει. Αν λοιπόν ο Έλληνας που είναι τόσο σπουδαίος δεν μπορεί να έχει όλα αυτά, τον αποδομούνε. Δεν ξέρω λοιπόν πώς μπορούν, αφού μας αποδομούνε, να μπορέσουμε εμείς να συζητήσουμε για μια Θεσσαλονίκη του αύριο, όταν καλά-καλά δεν μπορούμε σήμερα να κάνουμε κάτι για αυτήν. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να ακούσουμε πρώτα. Ναι, καλησπέρα. Θα ήθελα και εγώ να θέσω 3 ερωτήματα στο πάνελ σχετικά με τη μουσική σκηνή της Θεσσαλονίκης. Πραγματικά η Θεσσαλονίκη χρειάζεται, όπως είπε και ο κ. Μιχαηλίδης, ένα εμβληματικό music festival. Καλό του κινηματογράφου, εξαιρετικό, αλλά θέλει και ένα music festival η πόλη, η οποία θα μπορούσε κάλλιστα να γίνει και τουριστικός προορισμός μουσικός. Όχι μόνο να παίζουμε ερασιτεχνικά, να φέρουμε και τουρίστες στην πόλη. Επίσης, γιατί δεν υπάρχουν χώροι για να παίζουν ερασιτεχνικές μπάντες. Δεν υπάρχει κανένας χώρος τέτοιος. Υπήρχε κάποτε ο Μήλος. Τώρα ο Μήλος έχει παρακμάσει. Η περιοχή γύρω από τον Μήλο θυμίζει γιατί η πόλη είναι ερωτική πόλη. Επίσης, η Θεσσαλονίκη δεν μπόρεσε να κρατήσει ποτέ τους δημιουργούς της. Δημιουργούν στην αρχή και μετά φεύγουν όλοι. Και πάνε αλλού. Άρα, αυτά νομίζω είναι σημαντικά θέματα για να μπορέσει η Θεσσαλονίκη να κρατήσει και την πολιτιστική της κληρονομιά, γιατί πραγματικά η μουσική σκηνή που έχουμε και παράγουμε δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτα από τις ευρωπαϊκές χώρες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω ποιος από όλους θέλει να τοποθετηθεί. Και αμέσως μετά σε εσάς και μετά στον κύριο. Ναι. Εγώ θα ήθελα να τοποθετηθώ στην πρώτη παρέμβαση. Γενικά συμφωνώ. Είναι δύσκολη η καιρή και ειδικά για τα νεότερα παιδιά. Αυτό είναι ένα γεγονός. Και όσο έρχονται οι επόμενες γενιές, νιώθουν πιο απογοητευμένες από εμάς. Εμείς μεγαλώσαμε μια αισιοδοξία ότι όλα θα πάνε καλά. Τώρα τα παιδιά μεγαλώνουν με το σκεπτικό ότι ό,τι και να κάνεις, δεν έχεις ελπίδα.
Αυτό σιγά-σιγά αρχίζει και ανατρέπεται. Παρ' όλα αυτά, έχει μπει στην κουλτούρα μας ότι δεν έχει σημασία τι θα κάνεις, τα πράγματα είναι δύσκολα. Για μένα υπάρχουν δύο κατηγορίες ανθρώπων και αυτό έχει να κάνει και με την εκπαίδευση των νέων ανθρώπων. Είναι αυτοί που περιμένουν να τους έρθει κάτι γιατί το αξίζουν, γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Και είναι αυτοί που διεκδικούν και προσπαθούν μόνοι τους να κατακτήσουν αυτό που όντως τους αξίζει. Γύρω μας ήδη υπάρχουν πολλοί νέοι άνθρωποι, τους οποίους τους βλέπω στο κοινό αυτή τη στιγμή, οι οποίοι κάνουν πολύ ωραία πράγματα, συμμετέχουν εθελοντικά, συμμετέχουν σε ομάδες, δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά και αυτό τους γεμίζει με εμπειρία, με γνώση, με διαφορετικές παραστάσεις και είναι πολύ σημαντικό για την εξέλιξή τους και την πορεία τους. Υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες στην πόλη κάποιος να εξελιχθεί, να δημιουργήσει. Αυτό να το κάνει αρχικά σε εθελοντικό επίπεδο και στη συνέχεια να δει πώς μπορεί να πορευτεί μέσα από αυτό. Παρ' όλα αυτά, αν εκπαιδεύσουμε τα παιδιά ότι μπορούν να διεκδικήσουν μόνοι τους και να κατακτήσουν τη γνώση και την ικανότητα να συλλέγουν εμπειρία και δεξιότητες, νομίζω δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα, ούτε σε επίπεδο ιστορίας, ούτε σε επίπεδο πώς θα πορευτεί η επόμενη γενιά, ούτε σε τίποτα εκεί πέρα. Ναι, να πω, μου επιτρέπετε κι εγώ μόνο, ότι ακούω με πολύ μεγάλη προσοχή αυτό το οποίο μας λέτε και θα γνωρίσουμε μετά και κάποιους ανθρώπους οι οποίοι, όπως είπα και στην αρχή, έχουν βρεθεί στους κόλπους του «OK, θες». Νομίζω όμως ότι η αναμέτρηση με την ιστορία δεν μπορεί να καλυφθεί με το να είσαι αισιόδοξος μόνο ή με το να έχεις μόνο τη θέληση και την όρεξη να δουλέψεις, να τολμήσεις, να επιχειρήσεις, να καινοτομήσεις. Για παράδειγμα... Θεωρώ δηλαδή αυτό το οποίο μόλις ακούστηκε, που είναι ένας βασικός πυλώνας, η παιδεία, και ένας άλλος βασικός πυλώνας είναι η υγεία, για να υπάρξει ένα κράτος. Και θα δούμε αργότερα τι γίνεται σε ένα άλλο κομμάτι. Γιατί τόση ώρα μιλάμε για το ιδανικό αύριο, που τόση ώρα μιλάμε για το τι κάνουμε με το χθες. Ακόμα δεν έχουμε συμφωνήσει καν στο τι θα κάνουμε με το χθες. Άρα δεν ξέρουμε καν πώς θα το προσεγγίσουμε το χθες για να δούμε πού είμαστε σήμερα, άρα πώς θα πάμε αύριο. Σε πολύ λίγο θα ακούσουμε από τον κύριο Ζαφυρίου που είναι μαζί μας ότι τόση ώρα μιλάμε για τη Θεσσαλονίκη και την ιστορία της. Θύχτηκε νωρίτερα το πόσο η Θεσσαλονίκη δεν είναι μόνο μια πόλη, αλλά είναι ένα σημείο αναφοράς ευρύτερα για τη Βόρεια Ελλάδα, η οποία δεν έχει παιδιατρική κλινική, για παράδειγμα. Γιατί μιλάμε για ιδανικά και ιδεατά πράγματα και καμιά φορά χάνουμε τα άμεσα και τα επίγοντα. Οπότε θέλω να πω ότι το κομμάτι της παιδείας που εμπεριέχει το βασικό στοιχείο της ιστορίας είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι απαραίτητο και για τις επιχειρήσεις και για την ανάπτυξη, είτε είναι οικονομική είτε είναι ευρύτερα επιχειρηματικού ενδιαφέροντος. Εγώ αυτό που ήθελα να σταθώ είναι το κομμάτι ότι ο καθένας φέρει και προσωπική ευθύνη στην εκπαίδευσή του. Για παράδειγμα, υπάρχει το Λαϊκό Πανεπιστήμιο του Δήμου Θεσσαλονίκης. Σε αυτό θα συμφωνήσω. Στο οποίο κάποιος πολίτης μπορεί ελεύθερα να συμμετέχει και να παρακολουθήσει διαλέξεις πανεπιστημιακών που έχουν να κάνουν και με θέματα ιστορίας και με θέματα ιατρικά και με πάρα πολλά άλλα. Είναι και δικό μας προσωπικό κομμάτι. Ασφαλώς και η δημόσια εκπαίδευση είναι κάτι το οποίο πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη σημασία. Παρ' όλα αυτά, ο κάθε γονιός ξεχωριστά και ο κάθε ένας από εμάς ξεχωριστά οφείλει να προσπαθήσει να εκπαιδευτεί ο ίδιος και να είναι ο ίδιος υπεύθυνος για την πορεία του και σε θέματα ιστορικά και σε θέματα που τον αφορούν. Οπότε για κάθε ένα κομμάτι μπορούμε τριγύρω μας να βρούμε και άλλους ανθρώπους και να συνδιαλλαγούμε και να ανταλλάξουμε απόψεις και να μάθουμε. Και μέσα από έναν τρόπο ίσως λίγο διαφορετικό και λίγο πιο αντισυμβατικό, παρόλα αυτά υπάρχουν οι ευκαιρίες. Αυτό ήθελα να τονίσω. Ναι, θα συμφωνήσω απόλυτα. Η τοποθέτηση από τον κύριο Πουτάρη και έρχομαι για το σύντομο ερώτημά σας. Σας ακούμε. Σαφώς θα συμφωνήσω με το θέμα της παιδείας, αλλά θέλω να πω το εξής. Σε μια χώρα όπου είναι ανεκτό να κάνουν οι δάσκαλοι τις εκλογές για τα σωματεία τους ή για τα αυτά τους την ημέρα του μαθήματος. Όλα τα σωματεία στον κόσμο κάνουν τις εκλογές τους τα Σαββατοκύριακα. Οι δάσκαλοι λένε την Πέμπτη θα κάνουμε εκλογές.
Και δεν αντιδρά κανένας. Δεν αντιδρά κανένας. Και το δεύτερο, όταν σε ένα πανεπιστήμιο πας και βλέπεις ανακοίνωση του καθηγητού και λέει θα εξεταστούν οι εξετάσεις, θα γίνουν από τη σελίδα τάδε στη σελίδα τάδε. Και λες, έχει μέλλον πια αυτή η χώρα? Εγώ λέω δεν έχει μέλλον. Αν δεν γίνουν ανατινάξεις κυριολεκτικά στον χώρο της παιδείας, δεν υπάρχει μέλλον. Για ποια Θεσσαλονίκη μιλάμε? Να σας πω και αν θέλει και την άποψή μου, να κλέψω λίγο χρόνο. Τι μαθαίνουμε από την ιστορία? Η βιομηχανία της Θεσσαλονίκης, η οποία ξεκίνησε στα τέλη του 19ου, αρχές του 20ου αιώνα, ήταν μια πολύ μεγάλη καινοτομία για την πόλη. Ναι, μπράβο. Το ΚΕΙΘΕΣ ουσιαστικά τι κάνει? Ρίχνει το σπόρο για τις καινοτομίες. Παράλληλα, και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό, η χώρα μας, στη χώρα μας μετά τον πόλεμο, καλλιεργήθηκε η εντύπωση ότι είναι κακό να είσαι επιχειρηματίας. Και όποιος λέει έχει αντίθετη γνώμη, να σηκώσει το χέρι. Είμαστε η τελευταία χώρα που έχουμε σοβιετική αντίληψη. Όλα θέλουμε να τα κάνει το κράτος. Να τα κάνει το κράτος. Εγώ όταν έλαβα δήμαρχος, είπα, παιδιά, ο Δήμος δεν θα κάνει τίποτα. Ανοίγουμε τις πόρτες για να κάνετε εσείς. Δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, πηγαίνεις σε πανεπιστήμια ή σε αυτά στο εξωτερικό και πληγώνει την ψυχή σου. Λοιπόν, τι θα πει αυτό, μαθαίνουμε από την ιστορία? Έχουμε το ΚΕΙΘΕΣ. Το ΚΕΙΘΕΣ δίνει ευκαιρίες. Η Θεσσαλονίκη έχει 3 περιουσιακά στοιχεία ανυπέρβλητα. Ένα είναι ο πολιτισμός τους. Ο πολιτισμός της Θεσσαλονίκης από την εποχή του Μεγαλέξανδρου μέχρι τη σημερινή εποχή. Το δεύτερο είναι τα πανεπιστήμια της. Οι ανθρωπιστικές σπουδές είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να αναπτύξουμε. Δεν έχουμε άλλο τρόπο. Η βιομηχανία πέθανε και ούτε πρόκειται να αναπτυχθεί κι άλλο. Αποκλείεται. Με αντιπάλους στην Κίνα και τη Μαλαισία και αυτό θα αναπτύξουμε βιομηχανία, αποκλείεται. Και βεβαίως το κυριότερο απ' όλα είναι η τρίτη μεγάλη, πολύ μεγάλος πλούτος για την πόλη είναι τα γεωργικά προϊόντα. Τα γεωργικά προϊόντα του κάμου της Θεσσαλονίκης, της Χαλκιδικής, των Γιαννητσών, όλης της ευρύτερης περιοχής είναι ένας τεράστιος πλούτος. Έτυχε μία φορά να πάω στην Ολλανδία, όχι στην Ολλανδία, στο Ισραήλ. Και είχαν μέσα στην έρημο, είχαν υδροπονία με ντομάτα. Έφαγα στη Σουηδία, έφαγα φράουλες σε ένα εστιατόριο και ήταν jet fresh. Ήταν jet fresh φράουλες. Εγώ νόμιζα ότι είναι καμιά ποικιλία. Και μου λέει το καρσόν, τι είναι, λέει, αυτά κόβονται το πρωί από στο Ισραήλ, στο χωράφι και κατεβαίνουν στο Χόλμη, ξέρω που ήμουν και εμείς μπορούμε και τα σερβίρουμε το μεσημέρι. Καταλαβαίνετε δηλαδή. Και εμείς, ενώ κυριαρχούσαμε στην αγορά στον Μόναχο στα φρούτα και λαχανικά, δεν υπάρχει ούτε ένα ελληνικό φρούτο τώρα. Γιατί? Θέλω να πω ότι ας μην ονειρευόμαστε βιομηχανία, ας επενδύσουμε στην τεχνολογία και στην παιδεία. Στην παιδεία ας αποφασίσουν, δηλαδή, τέλος πάντων, ότι το όνειρο, για να μην καλλιεργείται αυτό το όνειρο του καθενός συμπολίτη μας, όχι συμπατριώτη μας, ότι να πάει το παιδί στο πανεπιστήμιο, να πάρει ένα πτυχίο, να μπει στο δημόσιο, να εσχάσουμε. Καταργήστε τη μονιμότητα στο δημόσιο, παιδιά. Κρατήστε μόνο τα υψηλόβαθμα επίπεδα, κρατήστε τα με συμβάσεις με πενταετίες, δεκαετίες και τα άλλα ένα χρόνο αξιολογήθηκες, δεν κάνεις, αντίο. Πάει να σκάψεις. Δεν κάνεις για δουλειά. Με συγχωρείτε που είμαι τόσο κοινικός καμιά φορά, αλλά χόρτασα. Σας ακούμε, μόνο λίγο σύντομα. Συντομώς και θα τονίσω πως για συγκεκριμένους ιστορικούς λόγους αλλά και γεωπολιτικούς σας ακούμε, μην φωνάζετε, σας ακούμε. Δεν πειράζει, έτσι είναι, το βγάζω μέσα από την καρδιά μου. Η Θεσσαλονίκη πρέπει να αναλάβει το ρόλο της φιλίας των λαών, της πόλης της φιλίας των λαών. Και προς τούτο, μια διαρκής, πολυεπίπεδη, διευρυμένη Έλληνο-Τουρκο-Ισραηλινή συνεργασία έχει να προσφέρει πάρα πολλά στο όραμα της φιλίας των λαών για έναν καλύτερο κόσμο. Γιατί εδώ ζούσαμε για αιώνες. Μπορούμε με τη φιλία μας να εμπνεύσουμε τον κόσμο για κάτι καλύτερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Κύριε Μιστακίδη, σας ακούμε. Και από εκεί έχουμε μια ερώτηση, εδώ και ώρα. Ναι, σας ακούμε. Δεν είναι ερώτηση, είναι τοποθέτηση. Γιατί ακούω τόση ώρα την κουβέντα και μου έχει δημιουργηθεί μια αίσθηση, την οποία θέλω να την καταθέσω στην κουβέντα.
Αισθάνομαι τόση ώρα ότι είμαστε πάνω από ένα καρκινοπαθή και συζητάμε για την παρανυχίδα που έχει. Ζούμε σε μια πόλη που βιώνει ακραίο φασισμό, ακραίο ρατσισμό, ακραία ξενοφοβία, ακραίο θρησκευτικό φονταμελισμό και αυτή τη στιγμή συζητάμε για το αν πρέπει να αναπτύξουμε την επιχειρηματικότητα ή όχι. Εκεί που πάσχει η Θεσσαλονίκη κυρίως είναι στο ότι δεν μπόρεσε ποτέ να κάνει έναν αξιοπρεπή μέσο όρο. Αν περπατήσετε την πόλη από τα δυτικά προς τα ανατολικά, θα έχετε την αίσθηση ότι περπατάτε σε άλλες χώρες. Είναι άλλο. Χωρίς να θέλω να υποβιβάσω κανέναν, ποιο νομίζετε ότι αφορά το φεστιβάλ κινηματογράφου στον Ιδρωπόταμο και στο Κορδελιό αυτή τη στιγμή? Που μέχρι πριν από λίγες μέρες, πριν από λίγα χρόνια, η Χρυσή Αυγή είχε πάρει τρελά ποσοστά σε εκείνη την περιοχή. Αυτό που καλά τα λέει ο κ. Μπουτάρης για την παιδεία και για τα πανεπιστήμια. Αυτό όμως που προέχει είναι η κοινωνική ισορροπία. Και αυτό δεν γίνεται ούτε με την αριστεία, ούτε με τις επιχειρηματικές ευκαιρίες. Αυτό γίνεται με τον πολιτισμό. Πρέπει να καταφέρουμε σαν πόλη να κάνουμε έναν αξιοπρεπή μέσο όρο, να είναι η πόλη ίδια. Πολιτιστικά, πολιτισμικά. Και μετά να αρχίσουμε να μιλάμε για τις λεπτομέρειες. Νομίζω μιλάμε για τις λεπτομέρειες και χάνουμε την ουσία. Σαφώς και το φεστιβάλ κινηματογράφου είναι πολύ σημαντικό για την πόλη. Πόσο κόσμο νομίζετε ότι αφορά? Πώς μπορεί, έχω κι εγώ ένα ερώτημα όμως και ο κύριος Ανδρεαδάκη, ελάτε. Ναι. Σε γενικές γραμμές μπαίνω μέσα σε αυτό που λέτε. Ωστόσο, δεν πιστεύω ότι η Θεσσαλονίκη έχει ακραίο ρατσισμό, ακραίο φονταμενταλισμό και ακραία όλα αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν... Ζείτε εδώ. Βεβαίως. Έχετε πάει ποτέ στο Ρόκαστρο? Εντάξει. Ωραία. Υπάρχουν αυτά τα φαινόμενα, υπάρχουν σε πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας. Υπάρχει μία άνοδος γενικά των ακραίων φαινομένων και ιδεολογιών σε ολόκληρη την Ευρώπη. Είναι επικίνδυνα όλα αυτά τα φαινόμενα. Βλέπουμε τι γίνεται στην Ουγγαρία, βλέπουμε τι γίνεται στη Γαλλία, ακόμα στην κοιτίδα του γαλλικού διαφωτισμού και της Γαλλικής Επανάστασης. Είναι πολύ επικίνδυνα αυτά τα φαινόμενα. Δεν πιστεύω όμως ότι είναι ιδιαίτερα ανησυχητικά στη Θεσσαλονίκη. Είναι περίπου όπως είναι παντού. Αυτό δεν είναι παρηγορητικό. Παντού είναι χάλια. Παντού είναι χάλια, αλλά μην λέμε ότι η Θεσσαλονίκη είναι ακραία. Είναι περίπου όπως είναι παντού και εγώ πιστεύω ότι δεν είναι και λίγο λιγότερο από ό,τι είναι σε άλλες περιοχές, όπως είναι, ας πούμε, στην περιφέρεια του Παρισιού, που είναι τραγικά τα πράγματα, όπως είναι στην Ουγγαρία, όπως είναι στην Πολωνία, όπως είναι στην Ιταλία, που είναι δίπλα μας. Ήμουν πριν από λίγες μέρες στο φεστιβάλ της Βενετίας και συνάντησα και είδα και μίλησα με κανονικούς ανθρώπους που μου λέγανε φασιστικά πράγματα, που ήταν άνθρωποι που πήγαν στο σινεμά και βλέπανε πάρα πολύ ωραίες ταινίες. Και λέω, μα είναι δυνατόν να ζουν ανάμεσά μας, ή μήπως εμείς ζούμε ανάμεσά τους? Το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, το Κρατικό Θέατρο Βορειοελλάδος, το Μόμους, το Οδείο, το Μέγαρο Μουσικής, ναι, μπορεί να είναι να μην αφορούν όλη την περιφέρεια της Θεσσαλονίκης και μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι που το θεωρούν μια πολυτέλεια, αλλά αυτή ακριβώς είναι η πολυτέλεια του πολιτισμού και σε αυτό το πράγμα πρέπει να επενδύσουμε και αυτό ο ρόλος όλων μας είναι πολύ σημαντικός και έχουμε κάνει πάρα πολύ σημαντικά βήματα. Εμείς στο φεστιβάλ έχουμε μία άνοδο 10% της προσέλευσης κοινού, το οποίο είναι μοναδικό. Το ίδιο όμως έχουν γίνει και με σε όλους τους άλλους θεσμούς. Και η διείσδυση που έχουν όλοι αυτοί οι πολιτιστικοί οργανισμοί στις Θεσσαλονίκης, στην πόλη της Θεσσαλονίκης και η επιρροή που έχουν ασκήσει είναι πάρα πολύ σημαντική. Εάν έχετε ιδέες πώς μπορούμε να γίνουμε ακόμα πιο διεισδυτικοί, ακόμα πιο παρεμβατικοί, ακόμα πιο χρήσιμοι στην πόλη της Θεσσαλονίκης, είμαστε ανοιχτοί, τα γραφεία μας είναι ανοιχτά και τα δικά μας και όλων των άλλων οργανισμών και η βοήθειά σας ολονών είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Εγώ εκεί ήθελα να καταλήξω, εν πάση περιπτώσει, για να μην αναπτυχθώ σε όλα αυτά, ότι ο πολιτισμός είναι αυτός που μπορεί να σώσει την κατάσταση, αλλά χρειάζεται μια επίβλεψη σε ό,τι αφορά τις εκδηλώσεις που είναι μαζικές. Το μαζικό πολιτισμό. Αυτός θεωρώ ότι πρέπει να γίνει πιο ανοιχτός, να κάνει τον κόσμο να είναι πιο ανεκτός το ξένο, να ανοίξουν τα αυτιά των ανθρώπων, να μάθουν να είναι ανεκτικοί σε αυτούς που είναι δίπλα τους, γιατί αυτό που λέγαμε για την εσωστρέφεια όντως ισχύει.
Οι εκδηλώσεις, αν παρακολουθήσετε τις εκδηλώσεις τις πολιτιστικές που γίνονται στους περιφερειακούς δήμους, είναι από αστείες μέχρι επικίνδυνες. Λαογραφία και φολκλόρ και τίποτα παραπάνω. Αυτό. Επειδή το έχουμε συζητήσει μαζί με τον Δημήτρη Μιστακίδη σε ό,τι αφορά σε ένα πολύ άλλο μεγάλο κεφάλαιο, που είναι το ρεμπέτικο, σε διαλόγους που είχαμε κάνει τον περασμένο Μάρτιο και πώς εκεί άλλοι λόγοι αντίστοιχα οδήγησαν αλλού όλη την ιστορία, αλλά νομίζω ότι κοινός παρονομαστής, χωρίς να συγκρίνω προφανώς τίποτα, είναι το να έχουμε πολύ καλή γνώση του παρελθόντος μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να διαχειριστούμε πρώτα απ' όλα τον ίδιο μας τον εαυτό, άρα και το τι είμαστε ως σύνολο, είτε είμαστε στον χώρο του πολιτισμού, είτε είμαστε στον χώρο της πολιτικής, είτε είμαστε στον χώρο των επιχειρήσεων και, εν πάση περιπτώσει, από εκεί πέρα ο καθένας το πώς δραστηριοποιείται. Αυτό το οποίο εγώ θα ρωτούσα και θα έρθω και στο δικό σας ερώτημα, είναι πολλά τα ερωτήματα, θα πρέπει να τρέξουμε τη συζήτηση και σε εσάς θα θερμή παράκληση να είναι πολύ πολύ σύντομα. Σας είδα, θα σας δουν και οι συνάδελφοι. Θέλετε να μας κάνετε ένα σχόλιο, ακριβώς επειδή μιλάμε τόση ώρα, κυρία Χρυσίδου, για τον πολιτισμό. Πραγματικά, γεια σας. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο, παρακαλώ. Δεν είχα κανένα σκοπό για να σταματήσω ή να κάνω οποιαδήποτε παρέμβαση. Όμως, με αυτά που ακούω, είτε από το πάνελ, είτε από εσάς, νομίζω ότι οφείλω να την κάνω αυτή την παρέμβαση. Δημήτρη, σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση, η άποψή μου είναι ότι σίγουρα ο Δεδροπόταμος δεν θα φτάσει ποτέ στο φεστιβάλ κινηματογράφου. Σίγουρα δεν θα φτάσει ο Δεδροπόταμος στο φεστιβάλ, στις εκδηλώσεις που γίνονται στο Μέγαρο ή οπουδήποτε αλλού. Τι σημαίνει αυτό, θέλετε να μας το εξηγήσετε? Δεν ξέρω εάν αυτό το πράγμα είναι που μας ενδιαφέρει εν τέλει. Δηλαδή, εάν ο Δεδροπόταμος πρέπει να έρθει στο Μέγαρο Μουσικής, με την έννοια που λένε οι περισσότεροι, ή στο φεστιβάλ κινηματογράφου. Το θέμα είναι πώς μπορείς πραγματικά στο Δεδροπόταμο, και θα συμφωνήσω μαζί σου, αλλά είναι θέμα πολιτικής πλέον απόφασης αυτό, είναι πώς ο Δεδροπόταμος θα αποκτήσει την ταυτότητά του, πώς η Σταυρούπολη θα αποκτήσει τη δυναμική της μέσα από την ίδια, αυτά που καθορίζουν την ίδια την περιοχή. Και εδώ είναι θέμα πολιτικής. Και οι πολιτικές είναι αυτές που καθορίζουν αν θα κάνουν λαϊκές συναυλίες τύπου αυτού του lifestyle του μουσικού ή του θεατρικού, οι διάφοροι δήμοι, ή αν θα κάνουν πιο ποιοτικά πράγματα. Κατά συνέπεια, ό,τι και να κάνουμε εμείς, δεν έχουμε οι άνθρωποι, τουλάχιστον που ασχολούνται με την τέχνη και τον πολιτισμό, δεν μπορούμε να κάνουμε παρεμβάσεις τέτοιου τύπου. Όπως και στην παιδεία, δεν είναι ο ρόλος της τοπικής κοινωνίας που θα καθορίσει τον τρόπο με τον οποίο θα μπει η ιστορία και πώς θα αντιμετωπίσει ο κάθε μαθητής και ο κάθε άνθρωπος που είναι στο σχολείο, το πώς θα μπορέσει να γνωρίσει τον τόπο, την παιδεία του. Σε αυτό το βαθμό, οι τοπικές κοινωνίες και οι διοικήσεις κάνουν αυτό που μπορούν. Με τις εναγήσεις, τις ιστορικές, τις διαδρομές μες στην πόλη, με το ανοιχτό πανεπιστήμιο, με το OK θες που βάζει, με τα φεστιβάλ που κάνει, που προσπαθεί να φέρει σε επαφή τους καλλιτέχνες, με όλα αυτά που μπορεί να κάνει. Αλλά είναι τελείως διαφορετικά αυτά που καθορίζονται από τη γενική πολιτική, την κεντρική πολιτική, που αυτά είναι πολύ σημαντικά και έχουν να κάνουν έτσι κι αλλιώς με την παιδεία και με όλα αυτά, και είναι άλλος ο ρόλος της τοπικής κοινωνίας, της τοπικής διοίκησης. Αυτό που μπορούμε όμως να πούμε είναι ότι η Θεσσαλονίκη, και θα το πω, γιατί δεν μπορώ να μην το πω, 8 χρόνια σε αυτό το Δήμο παλέψαμε πραγματικά για κάποια πράγματα. Και αυτό που μπορώ να πω σήμερα είναι ότι η Θεσσαλονίκη έχει ένα πολύ μεγάλο δυναμικό στον χώρο του πολιτισμού. Το θέμα δεν είναι να κάνεις φεστιβάλ, το θέμα είναι να τους δώσεις τη δυνατότητα να κάνουν τα φεστιβάλ τους. Και έχουμε φεστιβάλ, Ιεροκλή. Το Reworks Festival μπορεί να μην είναι, όχι, έχουμε μεγάλα φεστιβάλ και σημαντικά φεστιβάλ. Το φεστιβάλ κινηματογράφου έτσι κι αλλιώς το ξέρουν οι περισσότεροι. Το Reworks Festival όμως, που είναι μια μουσική που δεν είναι το ρεμπέτικο, είναι κάτι άλλο. Κατάφεραν όμως αυτοί οι νέοι άνθρωποι, κατάφεραν να κάνουν ένα πολύ σημαντικό φεστιβάλ για την πόλη. Πόσο μπορούμε να το στηρίξουμε? Πού είναι οι δημοσιογράφοι και τα μέσα που έχει αυτή η πόλη για να μπορέσει να τα περάσει στην υπόλοιπη χώρα και στο εξωτερικό? Δεν υπάρχουν. Αν κάτι λείπει σε αυτή την πόλη, πραγματικά, γιατί υπάρχει και ο κόσμος που ασχολείται με τον πολιτισμό, υπάρχουν και οι ομάδες, υπάρχουν και οι δημιουργικοί άνθρωποι, υπάρχουν και οι φορείς, δεν υπάρχει όμως μια κεντρική πολιτική, και εδώ θα μιλήσω και για την περιφέρεια, η οποία... Λίγο σύντομα μόνο, σας παρακαλώ πολύ, γιατί είναι πολλά τα ερωτήματα, πρέπει να μιλήσει και ο κόσμος. Είναι αυτοί που θα μπορέσουν να κάνουν την προώθηση όλων αυτών σε ένα συνολικό σχεδιασμό της πολιτιστικής
του πολιτισμού που υπάρχει στην πόλη. Χίλια συγγνώμη για την κατάχρηση του χρόνου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πολύ, πολύ σύντομα, παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί τόση ώρα η τοποθετήση σας. Ωραία. Ο κύριος εκεί περιμένει πάρα πολύ ώρα. Αμέσως μετά σε εσάς και σε εσάς 4 ερωτήματα να προχωρήσουμε τη συζήτησή μας και να κλείσουμε με τα ερωτήματά σας. Να μιλήσω ή όχι. 4. Σας ακούμε. Όχι, δεν είναι κάποιος από εκεί. Είχε σηκωθεί ένα χέρι από εκεί. Σας ακούμε από εκεί. Ναι. Λοιπόν, άκουσα για τον πολιτισμό και την ιστορία. Είμαι ένας νέος κι εγώ που ζω μεγάλωσα εδώ στην πόλη. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε την ιστορία. Που ο κ. Μπουτάρης είπε ότι κάποια πράγματα, κάποια ιστορικά μνημεία και σημεία δεν τα γνωρίζουμε. Όντως, μέσα στην πόλη. Αυτό που θέλω να πω είναι, σαν συμπέρασμα, είναι ο πολιτισμός και η ιστορία για να μπορέσουν να προβληθούν και να τα αξιοποιήσουμε, θα πρέπει να απολιαστούν στη λειτουργικότητα της πόλης. Θεωρώ δηλαδή πολύ σημαντικό και στο παλιό κέντρο, αν αυτή η πόλη είναι λειτουργική για τους τουρίστες και για μας. Γιατί για να αναπτυχθεί η πόλη και για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και επιχειρηματικά, θα πρέπει να είναι λειτουργική. Δεν θέλω να κάνω ερώτημα, είναι σαν συμπέρασμα όπως και στο κύριο που έφυγε για την παιδεία. Δεν είμαστε μια λειτουργική πόλη. Και αυτό δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Όπως επίσης και η κυρία είπε για τα Ριγόρξ, είναι ένα φεστιβάλ 15 χρόνια, πολύ σημαντικό γεγονός για την πόλη, το οποίο δεν προβάλλεται όπως θα έπρεπε. Και προσελκύει και ξένο κόσμο και τουρίστες και νέα παιδιά. Και κάτι το οποίο δεν προβάλλεται όπως θα έπρεπε. Και μία παρατήρηση, αν μου επιτρέπετε, στον κύριο Μπουτάρη, το οποίο δεν αφορά για την προβολή της πόλης, αλλά για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Θεωρώ στο πάρε-δώσε ότι είτε θα χάσει είτε θα κερδίσει. Το σημαντικό είναι όμως ότι ως πλεονέκτημα εμείς σαν χώρα χάσαμε τη γλώσσα ως μακεδονική και την ηθαγένεια. Αυτό μπορώ να πω. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επόμενο ερώτημα ή τοποθέτηση. Σας ακούμε. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καταρχήν, έτσι μια εισαγωγή. Νομίζω ότι η συζήτηση εδώ καταδεικνύει ένα συμπέρασμά μου, ότι στη Θεσσαλονίκη ουσιαστικά βλέπουμε μια μικρογραφία της ελληνικής κοινωνίας, με τις παθογένειές της, ειδικά της ελληνικής κοινωνίας με τα επαρχιώτικα στοιχεία. Διότι ζούμε σε μια δομή κράτους, και θα γιορτάσουμε τώρα τα 200 χρόνια, τα οποία γνωρίζουμε πόσο συγκεντρωτικό έκαναν αυτό το κράτος. Και αυτό έχει τις συνέπειες του και στη Θεσσαλονίκη. Να συστηθούμε καταρχήν, είμαι ο Νίκος Ολαδιανός, δημοσιογράφος στο επάγγελμα και ακριβώς 50 ετών. Δεν θα πάρω πολύ χρόνο, γιατί από ό,τι ξέρω θα μιλήσει και ο φίλος ο Δημήτρης Ζαφυρίου και του χρωστάω πολλά. Όπως ας πούμε ότι έμαθα από 10 χρονών κάποια γκρουπ όπως τους Police, του Super Trump, λόγω του Δημήτρη. Να έρθω στο ζητούμενο. Είπαμε για το brand name της Θεσσαλονίκης. Είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά η διοίκηση του κυρίου Μπουτάρη και προσωπικά ο ίδιος το πέρασε. Αλλά εδώ, σε συνάρτηση και με αυτό που είπε ο προηγούμενος κύριος, δηλαδή για τη λειτουργικότητα. Καλό το brand name, καλό να φέρουμε, πράγματι έχουμε φέρει, το βλέπουμε, το διαπιστώνουμε και δημοσιογραφικά και κοινωνικά, τεράστια ρεύματα εκτός των γνωστών Βαλκανίων και λοιπόν Ανατολικής Ευρώπης, Ισραηλινών, Τούρκων, πράγματι έχουμε γίνει ένα σταυροδρόμι. Το θέμα όμως είναι ότι αυτό το brand name πρέπει να διατηρηθεί. Πώς θα διατηρηθεί? Πώς θα διατηρηθεί σε αυτή την πόλη, την οποία εγώ θεωρώ, και μιλάμε για μια αντιφατική σχέση, εμείς που είμαστε ερωτευμένοι με αυτή την πόλη, εμείς κιόλας την μισούμε. Πώς θα διατηρηθεί? Γιατί όση ώρα σας ακούω, έχει έρθει για παράδειγμα ένα ερώτημα όπου λέει ότι θέλουμε σαν Θεσσαλονικής του παρόντος να σταθούμε στη συζήτησή μας περισσότερο στο παρόν και στο μέλλον. Άρα ενδεχομένως το έχουμε λύσει το θέμα. Όλα στη Θεσσαλονίκη και παρελθόν και παρόν και μέλλον νομίζω δένουνε. Αρκεί να τα ξέρουμε βέβαια. Ναι. Δυστυχώς το παρελθόν μας δεν το ξέρουμε και το επιδεικνύουμε και ως κάτοικοι. Είμαστε ίσως, έχω γυρίσει, δόξα τω Θεώ και λόγω της δουλειάς, στα περισσότερα μέρη του κόσμου. Είμαστε ίσως η πιο βανδαλισμένη πόλη, ο πιο βανδαλισμένος αστικός χώρος πώς προχωράμε του κόσμου. Και βανδαλισμένος, σήμερα ανέφερα και στην κυρία Καβάλα για τη στήλη των Όφεων. Ποιος την ξέρει, είναι ένα πεταμένο μάρμαρο κάπου στα δυτικά, στην αρχή της Αγίου Δημητρίου. Έχουν ευθύνη. Δεν θα βάλω τις δημοτικές διοικήσεις. Έχω κάνει πολύ κριτική στη δημοτική διοίκηση του κ. Μπουτάρη, διότι πίστευα και πιστεύω ότι δεν είναι πρωτεύον
το τι θα γίνει με τα Σκόπια, με τη Βόρεια Μακεδονία, οτιδήποτε άλλο, αλλά πώς αυτή η πόλη θα γίνει πιο λειτουργική. Πώς? Λοιπόν, έχουμε κύρια ευθύνη οι κάτοικοι της. Έχουν ευθύνη και οι τοπικές διοικήσεις και οι κεντρικές διοικήσεις του κράτους. Για το ότι αυτή η πόλη, δυστυχώς, κατά γενική ομολογία, είναι ίσως η πιο βρώμικη πόλη της Ελλάδας. Είναι ίσως από τις πιο δυσλειτουργικές πόλεις της Ελλάδας, από τα πιο δυσλειτουργικά αστικά συγκροτήματα. Είναι μια πόλη αδιέξοδη. Αναφέρθηκε πριν ο κύριος Ανδρεαδάκης, έλκω και εγώ μεγάλο μέρος της καταγωγής μου από την Κρήτη και είναι ένα παράδειγμα που δίνω πολύ συχνά στις συνομιλητές μου, για το Ηράκλειο συγκεκριμένα. Το Ηράκλειο πριν από 25 χρόνια θεωρείται η μαύρη τρύπα της Κρήτης. Η Θεσσαλονίκη, όταν ερχόμουν από Θεσσαλονίκη στο Ηράκλειο και το έκανα τακτικά λόγω καταγωγής όπως σας είπα, έλεγα πού πήγα. Είχαν και εκείνα τα προβλήματα με τον Κουρουπιτό, τότε με τις χωματερές. Αν θέλετε, παρακαλώ πολύ, συντομεύετε. Ολοκληρώνω. Νομίζω ότι λέω ενδιαφέροντα πράγματα. Δεν αμφιβάλλει κανείς, αλλά έχουν ήδη εκδηλώσει το ενδιαφέρον, έχουν σηκωθεί άλλα τόσα χέρια, πρέπει να τους ακούσουμε όλους. Έλεγα λοιπόν ότι Ηράκλειο και Θεσσαλονίκη, και ενώ υπήρξαν και οι δύο Ολυμπιακές πόλεις, ακολούθησαν αντίστροφες πορείες τα τελευταία χρόνια. Μετά από 25 χρόνια, πραγματικά χαίρομαι να κατεβαίνω στο Ηράκλειο. Έχει βελτιωθεί αισθητότατα ως αστικό περιβάλλον, σε αντίθεση με τη Θεσσαλονίκη, η οποία βρίσκεται σε μια κατάσταση. Εγώ για να έρθω εδώ έκανα μισή ώρα ποδηλατοπορία. Αυτό είναι το μόνο δημόσιο μέσο που υπάρχει στη Θεσσαλονίκη. Τέλος, σε αυτό που αναφέρθηκε για το θέμα του ανοίγματος του φεστιβάλ, πραγματικά υπάρχουν παραδείγματος χάρη στα ανατολικά δύο μέγαρα μουσικής. Έγινε το πρώτο, ξέρουμε πώς έγινε. Έγινε και το δεύτερο, ολοκληρώθηκε εν μέσω κρίσης. Και πραγματικά μείναν κάποια στιγμή εν μέσω κρίσης χωρίς καλλιτεχνικό αντικείμενο. Έτσι νομίζω τα γνωρίζει και ο κύριος Μιχαηλίδης και ο κύριος Ανδρεαδάκης. Γιατί αυτή η χώρη και αυτή η εκδήλωση που λέμε τώρα θα μπορούσε να γίνει κάπου αλλού. Γίνονται όλα στο λιμάνι, το 80% των εκδηλώσεων ή στο Ολύμπιο. Γιατί δεν ανοιγόμαστε λίγο σε αυτή την πόλη, και όχι μόνο ανατολικά, και δυτικά και στη Σταυρούπολη και παντού. Γιατί αυτή η πόλη δεν είναι λειτουργική. Πρέπει να φέρουμε ίσως τους θεσμούς στις γειτονιές και όχι τις γειτονιές στους θεσμούς. Ευχαριστώ πολύ και για την υπομονή σας. Εμείς ευχαριστούμε. Εγώ να απαντήσω μόνο σε ό,τι αφορά στην εκδήλωση, ότι επιλέξαμε αυτόν τον χώρο. Ναι, όχι, να απαντήσω, επειδή ευκαιρία δεν είναι κάτι. Επιλέξαμε αυτό το χώρο ακριβώς επειδή είναι ένα σημείο ορόσημο, το λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Μας άρεσε αισθητικά, παράλληλα. Και ταυτόχρονα είναι κέντρο Θεσσαλονίκης, οπότε δεν είναι κέντρο. Δεν είναι κέντρο. Γιατί δεν βλέπω... Όχι, είναι. Δεν είναι κέντρο. Επειδή βλέπω ότι δεν είναι κέντρο, γι' αυτό. Λοιπόν, θέλω... Μέχρι και εγώ που είμαι από την Αθήνα το αντιλαμβάνομαι αυτό. Ότι πιο κέντρο δεν έχει από τη Θεσσαλονίκη, αλλά βλέπω αντίθετες απόψεις να διατυπώνονται. Έχω κρατήσει τις τρεις παρεμβάσεις. Θέλω όμως δύο πολύ σύντομες παρεμβάσεις από δύο ανθρώπους και θα κλείσουμε σε λίγα λεπτά τη συζήτησή μας ούτως ή άλλως, γιατί αμέσως μετά θα ακούσουμε και μουσική, γιατί μουσική τόση ώρα μιλάτε της Θεσσαλονίκης, γιατί θα είναι μάλλον ο Χρήστος Εξαρχόπουλος μαζί μας που θα παίξει μουσική και η μπάντα του Γιώργου Φωκά, η The Folks, στη συνέχεια θα έχουν live και θα τους ακούσουμε live. Θέλω όμως να ακούσουμε την κυρία Σαρή πρώτα, οπότε αν μπορούμε παρακαλώ πολύ να της δώσουμε το μικρόφωνο για να μας πείτε με δύο λέξεις για ποιο λόγο, αν μπορείτε να σηκωθείτε. Ευχαριστούμε. Για ποιο λόγο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Για ποιο λόγο, τι κάνετε, ποιοι είστε και πώς μπορεί και αν μπορεί κάποιος να καινοτομήσει και να τολμήσει, τέλος πάντων, στη Θεσσαλονίκη. Γιατί ακούμε για τους νέους ανθρώπους, για την ανάπτυξη, την καινοτομία, τα συγκεντρώνετε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, οπότε ο λόγος σε εσάς. Σίγουρα μπορεί κάποιος νέος Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο να σας ακούνε όλοι. Σίγουρα μπορεί κάποιος νέος άνθρωπος να καινοτομήσει. Και συμφωνώ με την κυρία Τσιαμαντά ότι όταν θέλεις να κάνεις πράγματα, καταλαβαίνω ότι είμαστε όλοι απογοητευμένοι και είναι δύσκολη καιρή, αλλά όταν θέλεις να κάνεις πράγματα υπάρχει τρόπος να ψάξεις και να κινηθείς. Εγώ και η συνεργάτηδά μου, η κυρία Ανδριανάκη, είμαστε αρχιτεκτόνισσες και έχουμε δημιουργήσει ένα παιχνίδι πόλης,
όπου τελειώνοντας βρισκόταν απλά σε ένα ακαδημαϊκό επίπεδο, πολύ θεωρητικό. Κάποιοι καθηγητές μας το βρήκαν ίσως μη ουσιώδες και μη ενδιαφέρον. Παρ' όλα αυτά, εμείς ανακαλύψαμε ότι οι ίδιοι κάτοικοι της πόλης και πάρα πολλές ομάδες ενδιαφέρονται. Το παιχνίδι μας δεν είναι απλά ένα παιχνίδι επί τραπέζιου, είναι ένα παιχνίδι πόλης, είναι ένα εργαλείο για την πόλη, ένα αστικό εργαλείο, καθώς και ένας τρόπος να διευκολύνει τον άνθρωπο να συμμετέχει στα κοινά. Ανακαλύψαμε λοιπόν ότι οι ίδιοι κάτοικοι έχουν τεράστια θέληση να συμμετέχουν, πολλές φορές δεν τους δίνεται ευκαιρία και μέσω διάφορων διασκεδαστικών τρόπων μπορούν να το κάνουν αυτό. Οπότε εμείς ουσιαστικά είχαμε μια απλή ιδέα, όπου είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες και θέλουμε πάρα πολύ να το προχωρήσουμε αυτό, αλλά χωρίς ομάδες όπως το και οι θες και άλλες, που σε στηρίζουν, σου μαθαίνουν πράγματα, γιατί στην αρχή δεν γνωρίζαμε τίποτα για τις ανάγκες της αγοράς, για τον ανταγωνισμό, ακόμα και για τα διάφορα άλλα επαγγελματικά σημεία της πόλης. Γι' αυτό υπάρχουν αυτές οι ομάδες. Αν έχεις μια όμορφη ιδέα που πιστεύεις ότι μπορεί να σε οδηγήσει κάπου, μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα αν θέλεις. Και το σημαντικό είναι ότι ανακαλύπτεις ότι ο κόσμος ενδιαφέρεται και θέλει να κάνει πράγματα και μπορείς να εντάξεις όλη την πόλη και όλους τους κατοίκους αυτά. Είστε από τη Θεσσαλονίκη? Είμαι από τη Χαλκιδική, αλλά μένω εδώ πολλά χρόνια. Γέννημα θρέμα ουσιαστικά. Δεν έχετε φύγει ποτέ εκτός? Μόνο σαν φοιτήτρια για 6 μήνες. Πού? Στη Γερμανία. Αναζητήσατε εκεί άλλες ευκαιρίες? Όχι, αλλά τώρα με αυτό που κάνουμε έχουμε κινηθεί και σε άλλες χώρες. Και έχοντας ως έδρα την Θεσσαλονίκη. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι στην αρχή η δική μου ιδέα ήταν να σηκωθώ να φύγω, τι ωραία πράγματα που κάνουν αλλού. Αλλά πηγαίνοντας σε πάρα πολλά φεστιβάλ που ασχολούνται με διάφορα πολιτισμικά πράγματα και πράγματα για την πόλη και τους κατοίκους, όλοι μας λέγανε το αντίθετο, ότι μην φύγετε, μείνετε στην πόλη, δημιουργήστε το δικό σας δίκτυο, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που θέλουν να το κάνουν αυτό και απλά δεν γνωρίζεστε μεταξύ σας. Και όντως αυτό είναι αλήθεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Σαρή. Ο κύριος Νικολάου. Ναι, λίγα λεπτά και κλείνουμε. Κύριε Δήμαρχε, κλείνουμε. Το έχω ακούσει, κύριε Ανδρεαδάκη, να απαντήσω λίγο στο Δήμαρχο. Ευχαριστώ. 2 λεπτάκια. 2 λεπτά. Πού σας βρίσκουμε, πείτε μας, κυρία Σαρή, πού σας βρίσκουμε και να δώσουμε το μικρόφωνο στον κύριο Νικολάου, παρακαλώ. Ονομαζόμαστε Shifting Our City και φτιάχνουμε γενικά παιχνίδια πόλης. Μπορείτε να μας βρείτε και στο Facebook και στο Instagram. Shifting Our City. Θα έχετε τη δυνατότητα να μιλήσετε. Και μετά, ο κύριος Νικολάου. Γεια σας. Γεια σας. Πώς κρίνετε την ψυχολογική μας κατάσταση εδώ πέρα, πρώτα απ' όλα? Δύσκολα κάπως. Tailor-made therapy υπάρχει για εδώ? Υπάρχει. Τώρα τελευταία... να πω λίγο, να κάνω μια μικρή εισαγωγή για να με καταλαβαίνουν και οι παρευρισκόμενοι. Εγώ είμαι ψυχίατρος και έχω σχεδιάσει ένα online εργαλείο για να βοηθήσει το χρήστη να επιλέξει την κατάλληλη θεραπεία για αυτόν, ανάλογα με το συγκεκριμένο πρόβλημά του, εξατομικευμένα. Ήσασταν στη Θεσσαλονίκη ήδη? Είμαι στη Θεσσαλονίκη 10 χρόνια, αλλά είμαι από την Αθήνα. Τι έγινε? Μετοίκηση. Προσωπικά δεδομένα? Ναι. Okay. Και δουλειά. Ένας συνδυασμός. Πάντως θεωρώ τη Θεσσαλονίκη το νέο σπίτι μου. Δηλαδή μπορώ να πω ότι είμαι Θεσσαλονικιός τώρα. Ήρθα για να μιλήσω μάλλον σαν έτσι, ένα μικρό κομμάτι των παραγωγικών δυνάμεων αυτής της πόλης και της καινοτομίας και όλο αυτό. Θα παροτρύνατε κάποιον να έρθει στη Θεσσαλονίκη αντίστοιχα, είτε από την Αθήνα, είτε από κάπου αλλού? Ναι, θα τον παρότρινα. Θεωρώ ότι η Θεσσαλονίκη, για να απαντήσω στο πρώτο ερώτημα, αυτό που έχει είναι ότι είναι αρκετά ανθρώπινη πόλη με τα πολλά προβλήματά της, όπως ακούστηκαν, δεν διαφωνώ σε αυτό και σίγουρα μπορεί να βελτιωθεί πολύ, αλλά έχει έτσι κάτι που κάνει τη ζωή εδώ πιο ανθρώπινη, πιο αξιοπρεπή ίσως. Σηκώνει πολύ βοήθεια αυτό το πράγμα και πολλή προσπάθεια και πολλά πράγματα που πρέπει να γίνουν. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι μάλλον ξεχνάμε στη Θεσσαλονίκη και γενικά στην Ελλάδα το θέμα της προσωπικής ευθύνης. Δηλαδή, καλά όλα αυτά, αλλά περιμένουμε να πέσουν πολλά πράγματα από τον ουρανό. Περιμένουμε να πέσουν λεφτά, λεωφορεία, δουλειές, φεστιβάλ. Διάφορα πράγματα περιμένουμε να πέσουν από τον ουρανό. Πρέπει να δούμε λίγο ο καθένας από εμάς τι κάνει. Και πρέπει να λειτουργήσουμε με αυτό το κριτήριο και σαν καλός πατέρας, καλή μητέρα. Να φροντίσουμε αυτούς που μπορούμε να τους προσφέρουμε κάτι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας αναζητήσουμε μετά. Ευχαριστούμε. Κύριε Μπουτάρη, ξέρω ότι πρέπει να φύγετε.
πρέπει να φύγετε, οπότε αν μπορούμε να βοηθήσουμε τον κύριο Μπουτάρη να τον αποδεσμεύσουμε από εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν στη σημερινή μας συζήτηση. Για ακόμα μία φορά στους διαλόγους, ο κύριος Μπουτάρης. Από εδώ, παρακαλώ να βοηθήσουμε τον κύριο Μπουτάρη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλω να, κυρία Τσιαμαντά, πριν ολοκληρώσουμε... Τον Γιώργο Νικολάου θα τον βρείτε στο soulscan.gr. Έχει site, ναι, έχει site, σωστά. Θέλω να δώσουμε το λόγο πολύ σύντομα στον κύριο Ζαφυρίου, που είναι μαζί μας και είναι καθηγητής παιδιατρικής, γιατί, όπως έλεγα και νωρίτερα, συζητάμε για το αύριο, συζητάμε πολύ για το χθες, συζητάμε για την ανάδειξη, την ανάπτυξη και την εξέλιξη ευρύτερα και πολλές φορές μας λείπουν τα βασικά και τα αυτονόητα, όπως, για παράδειγμα, η παιδιατρική κλινική. Και ακριβώς επειδή προχωράει μέσω μιας από τις μεγαλύτερες πρωτοβουλίες του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος ευρύτερα για την υγεία, μεταξύ άλλων η μελέτη και η δημιουργία του νοσοκομείου, του παιδιατρικού νοσοκομείου στην Θεσσαλονίκη, που αφορά συνολικά τη Βόρεια Ελλάδα, μπορεί να μας μιλήσει. Ναι. Γεια σας. Καταρχήν ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Βρίσκομαι εδώ ανάμεσα σε πολλούς φίλους. Να πω καταρχήν ότι σαν χαρακτήρας και λόγω του αντικειμένου μου είμαι κατά φύση αισιόδοξος, δεν γκρινιάζω πάρα πολύ, και να πω βέβαια ότι σαν τη Θεσσαλονίκη δεν υπάρχει. Εντάξει, αυτό είναι το πρώτο, δεν το συζητάω. Είμαι γέννημα θρέμα εδώ όλα αυτά τα χρόνια, παραφράζοντας τα της Χαλκιδικής που είναι αδερφοί μας. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι μια πόλη, όπως και μια χώρα, αν μπορείτε λίγο σταθερά και κοντά το μικρόφωνο. Κρίνεται από την παιδεία της, ρίστον την παρόδο του πολιτισμό της, αλλά και από την υγεία της. Και γι' αυτό το λόγο είναι σημαντικό και στα δύο αυτά επίπεδα η πόλη να έχει, ας το πω έτσι, τις δομές που τις αξίζουν. Νομίζω ότι η υγεία δεν είναι άσχημη. Εξυπηρετεί πάρα πολλούς ανθρώπους. Εξυπηρετεί ανθρώπους που ήρθαν από άλλες χώρες, από άλλες πόλεις. Είναι το χειρότερο μέρος για επιδημιολογική έρευνα, γιατί υπάρχει μια συνεχής μετακίνηση πληθυσμού τα τελευταία χρόνια, αλλά τα καταφέρνουμε. Όπως πολύ σωστά είπατε, είναι εμφανής η έλλειψη ενός παιδιατρικού νοσοκομείου, γιατί μεμονωμένες κλινικές υπάρχουν και με αυτή την ευγενική χορηγία, αυτό το σχέδιο που εύχομαι να προχωρήσει έτσι όπως πρέπει και να μην μείνει στα χαρτιά, θα καλυφθούν πολλές ανάγκες της πόλης. Θα υπάρξει μια αποκέντρωση, με την έννοια ότι αυτό γίνεται κοντά στο Φίλιρο. Πρέπει να υπάρξουν βέβαια οι συγκοινωνίες για να μπορεί κάποιος από το κέντρο που θα οριστήσει το παιδί του να πάει εκεί πέρα. Αλλά νομίζω ότι τα πλάνα μας είναι να γίνει ένα μοντέρνο νοσοκομείο, όπως υπάρχουν σε πολλές πόλεις του εξωτερικού, όπου να μην χρειάζεται, ας το πω έτσι, ένα παιδί που πρέπει να χειρουργηθεί, να φύγει από τη μία δομή, να πάει στην άλλη, να είναι όλα δίπλα και ούτω καθεξής, και βέβαια να προωθήσει και την έρευνα και τη διδασκαλία, κάτι το οποίο είναι ένα απόσπαστο μέρος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Εγώ τελείωσα το Αριστοτέλειο, έφυγα μετά για κάποια χρόνια στο εξωτερικό, γύρισα, ήταν επιλογή μου να μείνω και να δουλέψω και να συνεχίσω την έρευνά μου εδώ πέρα και την κλινική μου δραστηριότητα, και νομίζω ότι αυτό προσπαθούμε να περάσουμε σε πολλούς νέους ανθρώπους. Προσπαθούμε μέσα από κλινικές μελέτες, από ερευνητικά προγράμματα, να τους δώσουμε έστω ένα υποτυπώδες χαρτζηλίκι για να μην πάρουν των ματιών τους και φύγουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και το τελευταίο διάστημα θεωρώ ότι τα έχουμε καταφέρει. Έχουν αντιστραφεί πάρα πολύ οι ρόλοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε θερμά. Πού βρίσκει το OK Θες όποιος ενδιαφέρεται και σε ποιους απευθύνεστε? Το OK Θες είναι μια προσπάθεια να μαζέψουμε, να συγκεντρώσουμε όλους τους ανήσυχους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν μια πρωτότυπη, ίσως και λίγο διαφορετική ιδέα. Σε οποιοδήποτε τομέα? Σε οποιοδήποτε τομέα, δεν είναι ανάγκη να είναι τεχνολογικός τομέας. Και να τους βοηθήσουμε αρχικά να επιβεβαιώσουν αν η επιχειρηματική τους ιδέα έχει νόημα, αν υπάρχει ανάγκη από την αγορά για αυτό, και να φτιάξουν ένα επιχειρηματικό μοντέλο. Το κύριο κομμάτι είναι ανοιχτό για όλους. Θα μας βρείτε στο okthes.gr.
Άλλο κομμάτι της ερώτησης. Ανταποκρίνονται μέχρι στιγμής και εκτός Θεσσαλονίκης ή κυρίως από Θεσσαλονίκη εκδηλώνεται το ενδιαφέρον? Η αλήθεια είναι ότι επειδή έχουμε αρκετό κομμάτι υποχρεωτικών παρακολουθήσεων, απευθυνόμαστε κυρίως στο κοινό της Θεσσαλονίκης. Παρ' όλα αυτά, είχαμε ανθρώπους από την Μακεδονία, οι οποίοι ερχόντουσαν όντως μια φορά την εβδομάδα σε Αίρες, Κιλκής, Χαλκιδική και προσπάθησαν με κάθε τρόπο να είναι κοντά για να παρακολουθήσουν το πρόγραμμα. Τους βοηθάμε βήμα-βήμα. Και προσπαθούμε όσο μπορούμε να τους δώσουμε την κατεύθυνση και την βοήθεια, ώστε με λίγο κόστος και χωρίς πολλά έξοδα να επιβεβαιώσουν αν όντως έχει νόημα να προχωρήσουν σε μια αγορά που είναι δύσκολη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. 3 τοποθετήσεις, πάρα πολύ σύντομες, των δευτερολέπτων, γιατί θέλω να απευθύνω κάποια ερωτήματα στον κύριο Μιχαηλίδη και ο Χρήστος Εξαρχόπουλος περιμένει για να ανέβει εκεί. Μία πολύ σύντομη τοποθέτηση. Σε ποιο βαθμό η συνεχή σύγκριση μεταξύ Αθήνας και Θεσσαλονίκης, όπως έτσι συμπεριλαμβάνεται ή συμπερικλείεται μέσα από την έννοια της συμπρωτεύουσας, κράτησε πίσω τη Θεσσαλονίκη? Ευχαριστώ. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Νομίζω ότι πρέπει να τελειώσει πια αυτή η ιστορία. Δεν μας στέλνει οι Αθηναίοι, ούτε η Αθήνα. Μπορεί ιστορικά να λέμε το κράτος των Αθηνών από το μεγάλο διχασμό του Βενιζέλου. Αυτή η ιστορία με το διχασμό έχει τελειώσει. Και είναι πρόβλημα ελληνικής κοινωνίας και δημοκρατίας και εμπέδωσης της δημοκρατίας. Άρα είναι συνολικά ελληνικό πρόβλημα και δεν είναι πρόβλημα Αθήνας-Θεσσαλονίκης. Μία μόνο παρατήρηση, επειδή μίλησε ο κύριος Ζαφυρίου που τυχαίνει να το γνωρίζω για ιατρικούς λόγους. Ένας εξαίρετος καθηγητής παιδονευρολογίας μπορεί ταυτόχρονα να είναι και ένας γνώστης της μουσικής και μελετητής της μουσικής και ταυτόχρονα ένας ιστορικός του κινηματογράφου και κριτικός κινηματογράφου. Αυτό είναι ο κύριος Ζαφυρίου. Είναι αφορμή για να πω κάτι. Όλο αυτό έγινε μόνο με έναν τρόπο. Με πάρα πολύ σκληρή προσωπική δουλειά. Αυτό που πρέπει να κατανοήσουμε στη σύγχρονη Ελλάδα και για τους νέους και για μας ακόμα, είναι ότι όλα γίνονται με προσωπική ευθύνη, με πάρα πολλή δουλειά, κόπο και ιδιωτική πρωτοβουλία. Όλα τα άλλα είναι απλώς ευχολόγια και να ζητάμε. Έτσι θα γίνουμε Νέα Θεσσαλονίκη και όχι πρώην Ανατολικό Βερολίνο. Ναι, γιατί αυτή ήταν η νοοτροπία σε όλη τη χώρα, της ίσονος προσπάθειας και όλα πρέπει να το κάνει το κράτος. Ο Δήμαρχος τα είπε σωστά. Λοιπόν, για να βγάλουμε και πολύ γρήγορα συμπεράσματα, παιδιά και στα παιδιά μας, παιδιά, δουλειά θέλει κόπο. Δεν γίνεται αλλιώς. Σας ακούμε. Και μετά την κυρία στο τέλος, ναι. Εγώ είμαι τελειόφοιτος του Πανεπιστημίου και βλέπω πολλούς φίλους μου Θεσσαλονικής που φεύγουν από την πόλη για μάστερ, για δουλειά και κυρίως πηγαίνουν στην Αθήνα και από τους περισσότερους ακούω θα μείνω στην Αθήνα. Νομίζω ότι υπάρχει ένα θέμα έλλειψης αυτοπεποίθησης σε αυτήν την πόλη και αυτό έχει στερήσει πάρα πολλά από το δυναμικό της σε επίπεδο νέων. Ποια θα ήταν μια λύση για να αποκτήσουμε αυτοπεποίθηση? Η Βαρκελόνη, που είπαμε προηγουμένως, που κάναμε τη σύγκριση, έχει αυτοπεποίθηση, έχει ένα δυναμισμό σε σχέση με τη Μαδρίτη, για παράδειγμα, άμα κάνουμε την αναλογία Αθήνας-Θεσσαλονίκης. Για ποιο λόγο μας λείπει αυτό το πράγμα? Τι μπορούμε να κάνουμε? Να ακούσουμε και το δικό σας ερώτημα για να κλείσουμε συνολικά. Δεν πρόκειται να κάνω ερώτημα. Μία πολύ μικρή τοποθέτηση. Σας Πρώτον, ακούμε. θεωρώ ότι η Θεσσαλονίκη δεν έχει σχέδιο. Δηλαδή, το πρόβλημα δεν είναι στην ατομική δημιουργία, γιατί όλοι κάνουμε απίστευτα πράγματα στο μικρό κόσμο μας. Εμείς, για παράδειγμα, αύριο φεύγουμε στα Άδανα και στην ουσία είμαστε μικροί εκπρόσωποι της πόλης. Επίσης, διαχειριζόμαστε 3 ευρωπαϊκά προγράμματα και έχουμε και ένα ΕΣΠΑ καινοτομίας για virtual reality που το κάνουμε. Με τον κύριο Δραδάκη έχουμε συνεργαστεί, τον λατρεύουμε, δεν το συζητάω. Είναι έμπνευσή μας σε πολλά πράγματα και έχουμε πάρει και την πρωτοβουλία να κάνουμε ένα μουσείο παπουτσιών στην πόλη και έχουμε πάρει και χώρο γι' αυτό. Λοιπόν, δεν υπάρχει σχέδιο όμως στην πόλη. Αυτό που είπε η κυρία Τσιαμαντά πριν από λίγο, εγώ που το 1993 ήμουν αντιπρόσωπος τράπεζας στη Βουλγαρία, το ακούω 25 χρόνια σε ημερίδες πάνω από τυροπιτάκια. Έχω φάει τυροπιτάκια 25 χρόνια, ακούγοντας ότι θα κάνουμε penetration στα Βαλκάνια. Στα Βαλκάνια, λοιπόν, είμαστε
ουραγή σε μία πόλη, έχουμε 200 εκατομμύρια πίσω ενδοχώρα, άνθρωποι, πάρα πολλά πράγματα μένουν αξόδευτα σε αυτή την πόλη γιατί δεν συνεργαζόμαστε. Υπάρχει εμπειρία. Είμαστε και οι 50 πάνω, δεν είναι μόνο μια νεανική πόλη αυτή. Άνθρωποι οι οποίοι λατρεύουμε την πόλη μας, περισσότεροι συνταξιούχοι, άνθρωποι που μπορούν να κάνουν πράγματα αν εμπνευστούν. Διεκδικούμε το δημόσιο χώρο με τους φίλους της Νέας Παραλίας. Κάνουμε πράγματα που θα μπορούσαμε να... Αλλά δεν υπάρχει σχέδιο. Και αυτό το σχέδιο μπορεί να γίνει μόνο από το Δήμο και από την περιφέρεια, από πουθενά άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε κάποιος από εσάς να κλείσει με ένα πολύ σύντομο μήνυμα που ενδεχομένως να απαντά και στο τελευταίο ερώτημα που δεχθήκαμε για να ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας συζήτηση. Νομίζω άνοιξε ένα κεφάλαιο. Λοιπόν, πάρα πολύ σύντομα σε όλο το πλαίσιο της συζήτησης, κυρίως έτσι αυτό το απογοητευτικό που υπόθηκε για την αποδόμηση, την παιδεία και πώς ούτε τόσο απογοητευτικά είναι στη μέση εκπαίδευση τα πράγματα και χρειάζεται φυσικά δουλειά, βελτίωση, όλα αυτά, αλλά γίνεται πάρα πολλή δουλειά από εκπαιδευτικούς, καθημερινά. Η τοπική ιστορία προσπαθεί να δουλέψει με τις δυτικές συνοικίες πάρα πολύ. Το Πανεπιστήμιο επίσης, υπάρχουν ανοιχτά μαθήματα στο διαδίκτυο, να μπει κανείς και να παρακολουθήσει διαλέξεις. Αλλά χρειάζεται και προσωπική δουλειά και ενδιαφέρον. Έτσι. Ευχαριστούμε. Ναι, βεβαίως. Και προς τους εύπορους της πόλης, όταν πηγαίνουν τουλάχιστον στο Πόζαρ για σπα ή στο Καϊμαξαλάν για σκι, ας περάσουν μια φορά από την Πέλα. Η Θεσσαλονίκη είναι πίνιο της Πέλας στην ουσία. Ελάχιστοι νομίζω από αυτούς που πηγαίνουν για διακοπές εκεί το ξέρουν. Για να μην μιλάμε μόνο για το Δεντροπόταμο, γιατί και οι άλλες περιοχές έχουν τεράστια ευθύνη. Και εγώ να συνεχίσω λίγο αυτό το μικρό συλλογισμό για τους εύπορους και τους επιχειρηματίες της Θεσσαλονίκης. Οι πολιτιστικοί οργανισμοί περάσανε, όπως όλη η Ελλάδα, μια πολύ δύσκολη κρίση. Έχουν ανάγκη της υποστήριξης της ιδιωτικής πρωτοβουλίας και των χορηγών. Εμείς στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης και όλοι οι άλλοι πολιτιστικοί οργανισμοί βρήκαμε πολλούς χορηγούς και από την πόλη της Θεσσαλονίκης που προσέφεραν χρήμα και είδος. Όλοι οι καλεσμένοι του φεστιβάλ στο προηγούμενο Μάρτιο έφαγαν σε εστιατόρια της Θεσσαλονίκης δωρεάν. Πολλοί από αυτούς κοιμήθηκαν σε ξενοδοχειακές μονάδες. Αλλά θα παρακαλέσω περισσότερη υποστήριξη. Χτυπήστε την πόρτα του Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, του Κρατικού Θεάτρου Βορειοελλάδος, της Κρατικής Ορχήστρας Θεσσαλονίκης, του Οδείου, των Μουσείων, του Μόμους. Χτυπήστε την πόρτα και σίγουρα θα σας ανοίξουν. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και για να κλείσουμε την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, εγώ νομίζω ότι η επόμενη μέρα είναι στο χέρι μας. Ο καθένας από εμάς, από το ρόλο του και από τη θέση στην οποία βρίσκεται, μπορεί να βοηθήσει ώστε η Θεσσαλονίκη του αύριο να είναι μια νέα Θεσσαλονίκη και μια Θεσσαλονίκη με αυτοπεποίθηση και γεμάτη δημιουργία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσοι ήσασταν σήμερα εδώ μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς. Παραμένουμε εδώ. Έχει ήδη ανοίξει πίσω σας, ακούω εκεί ποτήρια, πιάτα, ιστορίες, αλλά πάρτε μαζί σας τα προσωπικά αντικείμενα, γιατί ο χώρος θα διαμορφωθεί, έτσι ώστε να ακολουθήσει αμέσως τώρα το DJ set από τον Χρήστο Εξαρχόπουλο και αμέσως μετά ο Γιώργος Φωκάς με τους The Folks. Ευχαριστούμε πολύ.